παιδιά, καλημέρα σε όλους. Σήμερα θα κάνουμε μια εκδρομή στην Παύλιανη. Ένα μαγευτικό μέρος. Έχω πάει κάνα 2-3 φορές και απλά δεν το χορταίνεις με τίποτα. Ελπίζω από αυτό το βίντεο να μάθετε πράγματα και να δούμε λίγο μαζί τις ομορφιές της Παύλιανης. Λοιπόν, ας μην καθυστερούμε, πάμε να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας. Λοιπόν, φτάσαμε στη μαγευτική Παύλιανη και δεν θα το καθυστερήσουμε. Είναι ένα μέρος που συνδυάζει φύση, συνδυάζει εφευρετικότητα, γιατί όπως θα καταλάβετε είναι ένα πάρκο μοναδικό, αν όχι μόνο στην Ελλάδα, θέλω να πιστεύω σε ολόκληρο τον κόσμο, αλλά δεν θα σας ταλαιπωρήσω. Πάμε να δούμε λίγα πράγματα από το πάρκο. Πραγματικά χρειάζεσαι ώρες για να το δεις όλο και όλα τα σημεία του είναι μοναδικά. Πάμε όμως να δούμε μερικά από αυτά.
Καλησπέρα κύριε Δημήτρη. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ για την φιλοξενία. Λοιπόν, είστε ιδιοκτήτης του καταστήματος αυτό των εμπορικών, έτσι. Πολύ ωραίο μαγαζί, παιδιά, άμα έρθετε στην Παύλιανη, ελάτε να το επισκεφτείτε. Λοιπόν, ποια ήταν η δράση σας, στην κοινότητα αυτά τα χρόνια, τι θέση κατήχατε? Εγώ ήμουν για 2 τετραετίες πρόεδρος στην κοινότητα, όταν ακόμα ήταν μετά το Καποδίστρια, το πρόγραμμα Καποδίστριας, η Παύλιανη, μαζί με μια άλλη κοινότητα, τον Τυφριστό, στο νομό Θεόδωρος, μείναν ανεξάρτητες κοινότητες. Δεν ενταχθήκαν σε Δήμο. Αυτό το διάστημα ήμουν 2 τετραετίες πρόεδρος στην κοινότητα. Μετά με το πρόγραμμα Καλλικράτης, η κοινότητα σταμάτησε να υπάρχει πλέον, εντάχθηκε στο Δήμο Λαμιαίων, στον ενιαίο Δήμο Λαμιαίων. Και εγώ ήμουν από τότε 2 τετραετίες πάλι δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο Λαμιαίων και την τελευταία διετία μέχρι τον 31 Αυγούστου του 19 ήμουν και αντιδήμαρχος στο Δήμο Λαμιαίων. Μάλιστα. Με αρμοδιότητες, τεχνική υπηρεσία, μηχανήματα και κοινότητες. Μάλιστα. Οπότε φαντάζομαι ότι από αυτά που καταλαβαίνω ότι έχετε αρκετές γνώσεις πάνω στο πάρκο της Παύλιανης και γενικότερα στην κοινότητα. Οπότε θα σας κάνω μερικές ερωτήσεις για να γνωρίσει και ο κόσμος να καταλάβει λίγο ορισμένα πράγματα. Καταρχάς, τι είναι το πάρκο της Παύλιανης, πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Το παρκάκι το λεγόμενο για μας εδώ της Παύλιανης είναι ένας χώρος που είναι μια παραποτάμια διαδρομή στην ουσία είναι. Το ποταμάκι αυτό που βλέπουμε είναι, που ξέρετε, δηλαδή που είδατε, είναι οι πηγές του Ασοπού ποταμού, του Ασοπού της Φθιώτιδας, γιατί υπάρχει και Ασοπός Βιωτίας που βγαίνει μέχρι Αττική. Λοιπόν, είναι οι πηγές του Ασοπού που χαμηλά κάτω ενώνονται με το Σπερχαίο. Μάλιστα. Και από εκεί στο Μαλιακό. Λοιπόν, εδώ ξεκινάνε οι πηγές του Ασοπού. Όλο αυτό το πάρκο απλώνεται από τη μία και από την άλλη πλευρά του ποταμού, του Ασοπού, και μέχρι τις πηγές του. Είναι μια δραστηριότητα η οποία ξεκίνησε πριν από πολλά χρόνια για να δημιουργηθεί αυτό που βλέπετε σήμερα. Στην αρχή ξεκίνησε πιο πολύ για μας τους ντόπιους. Να γίνονται κάποιες δραστηριότητες, κάποια παιχνίδια. Αυτό βέβαια κέντρισε το ενδιαφέρον του κόσμου. Και σιγά σιγά κάθε χρόνο άρχισαν και γίνονταν παρεμβάσεις. Και μετά από τόσα χρόνια έχει φτάσει σε αυτό το σημείο που βλέπουμε, που είναι πλέον πασίγνωστο το παρκάκι. Ναι, γιατί και είναι από τα μοναδικά. Ναι, αυτό ήθελα να σου πω κι εγώ, ότι το πάρκο αυτό είδα ότι έγινε γνωστό τα τελευταία χρόνια. Ναι. Και άρχισε να αυξάνει τη φήμη. Και ήθελα να ρωτήσω πόσα χρόνια υπάρχει αυτή η δραστηριότητα και αν είναι κάτι πρόσφατο. Όχι, αυτό το πάρκο έχει περίπου 20 χρόνια που γίνεται. Κάθε χρόνο εκεί γίνονταν και πράγματα. Μάλιστα. Στην αρχή ξεκίνησε με το μεράκι του Βαγγελάκη, που γνωρίσαμε το Βαγγελάκη, με κάποιες ιδέες, να γίνονται κάποια πράγματα μέσα. Από εκεί και πέρα, βλέποντας ότι αυτή η δραστηριότητα κέντρισε τον ενδιαφέρον του κόσμου και άρχισε να έχει επισκέψεις στο πάρκο, μπήκε και η κοινότητα στο παιχνίδι μετά. Και άρχισε να χρηματοδοτεί, γιατί αυτό που βλέπετε μέσα εκεί, για να γίνει, έχει κοστίσει πάρα πολλά λεφτά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Γι' αυτό έχει και πάρα πολλά χρόνια. Έχει πάρα πολλή δουλειά, φαίνεται. Έχει πάρα πολλή δουλειά. Και τελικά, από ό,τι έχουμε διαπιστώσει, το πρόβλημα δεν είναι να τα φτιάξεις. Είναι η συντήρηση. Η συντήρηση είναι μεγάλο ζήτημα. Και όταν πρόκειται, τώρα μιλώντας, και επειδή ζω σε μια πόλη που περιβάλλεται από νερό, όταν μπαίνει το νερό στη μέση, η συντήρηση γίνεται πολύ πιο δύσκολη. Ακριβώς. Όλα αυτά που βλέπετε, τα γεφυράκια, αυτές οι διαδρομές, όλα τα γεφύρια πάνω από το ποτάμι, τα όμορφα, αυτά πριν ήταν με... Οι βάσεις από κάτω ήταν ξύλινες. Το ξύλο σαπίζει. Προφανώς. Λοιπόν, είχε μπει η κοινότητα όσο ήταν κοινότητα και άρχισε και στήριζε οικονομικά τις δραστηριότητες, δηλαδή να παίρνουν τα υλικά και τις συντηρήσεις, παρεμβάσεις, όλα. Ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα το πάρκο μεγάλωσε πάρα πολύ. Ναι. Εμείς σαν κοινότητα τότε τελειώσαμε, μπήκαμε
Στο Καλλικράτη με τον Καλλικράτη και μπήκαμε στο Δήμο Λαμιαίων. Και μιας και η Παύλιανη είναι από τα λίγα χωριά του Δήμου που είναι σε αυτή την κατάσταση, και ο Δήμος έπεσε πάνω και άρχισε και στήριζε. Και τα τελευταία χρόνια ρίξαμε και πάρα πολλά χρήματα από το Δήμο. Δηλαδή με υλικά, πιο πολύ με υλικά, με σίδερα, με ξύλα, με χρώματα, ό,τι χρειάζονταν. Φαντάζομαι η δουλειά ήταν πιο πολύ προσωπική των κατοίκων, έτσι. Η δουλειά ήταν πιο πολύ, εντάξει, με κάποιες δραστηριότητες μαζεύονταν κάποια χρήματα από το σύλλογο, βοηθούσε ο σύλλογος, χωριανοί βοηθούσαν και βγαίναν κάποια μεροκάματα. Το πρόβλημα ήταν των υλικών, γιατί τα υλικά ήταν πολλά. Τα υλικά, ναι. Πλέον αυτά τα γεφύρια που βλέπετε, οι βάσεις από κάτω είναι μεταλλικές. Για να μην χαλάνε. Ναι. Να είναι πιο ανθεκτικά, εν πάση περιπτώσει. Βέβαια, όταν το ξύλο θα κρατούσε 10 χρόνια, το σύλλογο θα κρατήσει 30 και 40. Σωστό. Και είναι και πιο ασφαλές. Και πιο ασφαλές. Και έτσι μέσα από το Δήμο παίρναμε όλα τα υλικά, για τα οποία κοστίζουν όλα, πολλά χρήματα. Τώρα, αν θέλει να φτιάξει γεφύρια 12 και 15 και 20 είναι μέτρα. πολλά χιλιόμετρα. Ξέρουμε πόσα χιλιόμετρα είναι ακριβώς. Ακριβώς, ούτε εγώ το ξέρω. Ναι. Πάντως είναι πολλά χιλιόμετρα. Δηλαδή, θες τουλάχιστον 5-6 ώρες για να γυρίσεις τα πάντα που είναι φτιαγμένα. Και τα δύο. Και πάνω και κάτω. Ναι. Και πάνω και κάτω. Ναι. Γιατί πριν, όταν είχε ξεκινήσει, ήταν μόνο πάνω. Μετά έγινε η κάτω διαδρομή. Σε αυτό το σημείο να προσθέσω ότι το πάνω κομμάτι, αυτό που παρατήρησα, ότι είναι πιο φτιαγμένο με γεφυράκια, με αυτά τα αστεία που έχει μέσα, ζωγραφιές, καλλιτεχνήματα γενικώς, ενώ το κάτω δείχνει μια πιο φυσική ομορφιά. Είναι λίγο πιο άγριο και πιο δύσκολο το κάτω. Λίγο πιο άγριο και πιο δύσκολο, αλλά παρόλα αυτά βατό. Ναι, βατό και είναι. Περιποιημένο. Βατό, και αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση είναι, παρότι έχει τρομερή επισκεψιμότητα από τουρισμό, από ντόπιους, από όλα αυτά, δεν υπάρχει σκουπίδι. Ναι. Δεν υπάρχει τίποτα. Εντάξει, πιστεύω ότι ο κόσμος, βλέποντας όλα αυτά και τον αγώνα που γίνεται, εντάξει, δεν δημιουργεί σκουπίδια. Προσπαθεί να βοηθήσει και να συνεισφέρει. Ναι, δεν δημιουργεί σκουπίδια. Κατάλαβα. Γιατί είναι από. Μιας και έχω το μαγαζί εγώ εδώ και περνάει κόσμος πολύς. Ναι. Και συζητούμε. Πάρα πολλοί έρχονται πρώτη φορά. Οι άλλοι έχουν έρθει και ξανάρθει. Λοιπόν, και όλοι μας λένε ότι τέτοιο πράγμα δεν έχουμε συναντήσει. Δεν υπάρχει. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι παρατήρησα το εξής. Τώρα, εγώ έχω έρθει 3-4 φορές, έτσι, δεν έχω έρθει πολλές φορές, ούτε είμαι ντόπιος. Αλλά είδα μία σχέση συνεργασίας μεταξύ ανθρώπου και φύσης που δεν τις βλέπεις πουθενά. Δηλαδή, όπου έχω δει κάτι φτιαγμένο, σίγουρα ο άνθρωπος θα έχει παρέμβει σε κάποιο βαθμό στη φύση. Ενώ εδώ βλέπω, ας πούμε, παγκάκια να είναι κομμένα στη μέση γιατί ένα δεντράκι φύτρωσε. Ή, ας πούμε, οι γέφυρες να είναι ανάμεσα στα δέντρα, να μην κόβονται τα δέντρα. Δηλαδή, μια απόλυτη σχέση συνεργασίας και κάτι το οποίο είναι θεμιτό και για το μέλλον, έτσι, για όλες τις περιοχές. Και πιστεύω αυτό είναι το μοναδικό, ότι παρότι είναι τόσο όμορφο, έχει το χιούμορ του. Ας πούμε, έκανα τη διαδρομή σήμερα πριν τραβήξουμε τη συνέντευξη, να πάω πάνω στο θρόνο που λένε. Το οποίο κάπου εκεί στα 2.800 μέτρα, 2.700, δεν θυμάμαι, είχε μια πινακίδα, έλεγε το νούμερο, είχε μια ταμπέλα, σε έκανε να πεθάνεις από τα γέλια. Γιατί έφτανες μέχρι εκεί με τόσο κόπο και ξαφνικά σου γράφε κάτι το οποίο ήταν πραγματικά τέλειο. Αυτό το πράγμα, αυτός ο συνδυασμός και να είναι όλα τόσο μελετημένα και μετρημένα, δεν το έχω δει πουθενά. Και σε απόλυτη συνεργασία έχει με τη φύση. Εγώ πιστεύω αυτό το πράγμα, αν το αναλάμβανε μια εταιρεία διαφημιστική, δεν θα μπορούσε να βγάλει αυτό το αποτέλεσμα. Ναι. Όχι, αυτό φαίνεται ότι είναι μεράκι. Ναι, ακριβώς. Αυτό βγαίνει. Και αγάπη. Αυτό βγαίνει. Ναι. Βγαίνει το μεράκι και η αγάπη για την περιοχή. Αυτό. Και αυτό φαίνεται. Και έγινε πάρα πολύ γνωστό τελικά η περιοχή και ο συγκεκριμένος χώρος από τις αστείες πινακίδες, από τις έξυπνες πινακίδες. Ναι, από τα έξυπνα στιχάκια. Αυτό έγινε αφορμή για να έρθουν όλα τα μεγάλα κανάλια των Αθηνών και να κάνουν ρεπορτάζ για τις έξυπνες πινακίδες και τις ζωγραφιές. Ναι. Το οποίο, ας πούμε, αν ήταν μόνο φύση, πιθανώς να μην το είχαν κάνει. Παντού. Γιατί η φύση υπάρχει κι αλλού. Ναι. Βέβαια... Αυτό το πράγμα που βλέπουμε όμως, διάβαζα σε κάποιες αναρτήσεις τώρα στα μέσα, κάποιον ο οποίος προέτρεπε το Δήμαρχο Αθηναίων, πήγαινε στην Παύλιανη να δεις πως διακοσμούν το χώρο και κάτω στην Αθήνα. Ναι, εντάξει. Του πρότεινε κάποιος. Που βλέπει τους κάδους ζωγραφισμένους και αυτά όλα. Ναι. Εντάξει, αυτό βασικά, άμα το συζητούσαμε καν για μια πόλη, θα κόστιζε μια περιουσία. Εδώ μιλάμε για μεράκι, είναι αυτό που λέγαμε πριν. Δηλαδή, οι τοπικοί κάτοικοι
βάλαν την αγάπη τους και το μεράκι τους για να γίνει όλο αυτό το πράγμα. Μην φανταστείς και να βοηθήσει και τον τόπο. Αυτά που βλέπεις ζωγραφισμένα έχουν κοστίσει πολλά χρήματα. Το μεράκι είναι, τίποτα αυτό, άλλο. Αυτό. Τίποτα, δεν είναι τίποτα. Ναι. Το να ζωγραφίσεις δύο παιδάκια ή κάτι, διάφορα ξέρω εγώ, σε ένα καδό δεν είναι τίποτα. Δεν είναι τίποτα. Αρκεί να υπάρχουν τα άτομα που θέλουν να το κάνουν. Σωστό. Να προσθέσω εδώ βέβαια ότι, γιατί εγώ στα βίντεο που θα ανεβάσω είναι περισσότερο από τη διαδρομή. Να προσθέσω ότι και η Παύλιανη μέσα στο χωριό έχει άπειρες ζωγραφιές και έξυπνα σχέδια μέσα, τα οποία πραγματικά άμα το επισκεφτείτε για φαγητό ή οτιδήποτε, θα δείτε ακόμα και εδώ απέναντι την ταβέρνα, είναι γεμάτος ο τόπος. Οπότε σας προκαλώ να το κάνετε αυτό. Βλέπεις την ωραία κυρία απέναντι. Ναι. Τώρα φαίνεται. Είδες τι ωραία φαίνεται. Οι 4 εποχές. Είναι καταπληκτική. Μια γυναίκα 4 εποχές. Κομψοτεχνήματα παντού. Από το γκάδο μέχρι το κουτί της ΔΕΗ. Ναι. Λοιπόν. Αυτό είναι το καφάο της ΔΕΗ που λέμε. Ναι, όντως. Το καφάο της ΔΕΗ είναι αυτό. Που δεν το βλέπεις. Βλέπεις μια γυναίκα οι 4 εποχές. Στην κυριολεξία είναι αργοτέχνης. Θα το πω δηλαδή. Είναι πολλά μικρά έργα τέχνης και δεν είναι μόνο το μεράκι και η αγάπη και πόσο καλός καλλιτέχνης είσαι. Πολλά είναι έξυπνα. Αυτό. Δηλαδή βλέπεις σε μια γωνία ένα λουδάκι το οποίο έχει βγει μόνο του. Δίπλα έχει ζωγραφιστεί ένα κοριτσάκι να το ποτίζει. Ναι. Το λουλούδι είναι ζωντανό, το κοριτσάκι είναι ζωγραφιά. Ναι. Όχι, είδα πολλά τέτοια και στις άλλες επισκέψεις μου και βλέπω ότι ανανεώνονται κιόλας. Ναι. Δηλαδή τώρα που ήρθα δεν είναι τα ίδια που είχα δει πριν από μισό χρόνο. Ξέρω εγώ, έχει μια έξυπνη μηνακίδα πάνω το χωριό, στο τέρμα, που λέει, ξέρω εγώ, προς Γουργοπόταμο είναι 30 χιλιόμετρα, προς Κουμαρίτσι είναι 8 χιλιόμετρα, προς Λαμία είναι 32 χιλιόμετρα. Προς Φάρο Εστ, ξέρω εγώ, 6.000 χιλιόμετρα. Ναι, όχι, έχουν πολύ, πολύ ωραίο πνεύμα. Συνεχίσουμε στη δεύτερη μας ερώτηση. Τώρα αυτά είναι ενδεικτικά, απλά σχέδια κάποιες ερωτήσεις έτσι για να καλύψουμε μερικές απορίες που ίσως να έχει το κοινό. Λοιπόν, θα ήθελα να μου πείτε τι περιλαμβάνει το οικοσύστημα του ποταμού, του πάρκου γενικότερα και αν θεωρείτε ότι για αυτή τη βιοποικιλότητα που υπάρχει είναι σημαντικό το ποτάμι καθώς και η λιμνούλα που έχει παρακάτω και το δάσος εννοείται έτσι, γιατί και το δάσος παίζει σίγουρα ένα σημαντικό ρόλο. Αλλά ας πούμε πόσα, τώρα δεν περιμένω να μου πείτε ακριβές αριθμό, αλλά ας πούμε τι είδους οργανισμούς μπορούμε να δούμε, τι ποικιλία υπάρχει. Κοίταξε να δεις, να σου πω ότι παλιότερα μετά από κάποιες προσπάθειες που είχε κάνει ο Βαγγελάκης, είχε φέρει γόνο, είχε ρίξει το ποτάμι και είχε γεμίσει το ποτάμι με πέστροφα. Πέστροφες. Ναι, οι οποίες πιθανόν υπάρχουν ακόμα, αλλά πρέπει να είναι πιο χαμηλά. Γιατί με τις μεγάλες πλημμύρες που γίνανε το 1987, μιλάμε για τεράστιες ποσότητες νερού που έπεσαν τότε. Κατάλαβα. Όλα τα ψάρια, ό,τι υπήρχε, φύγαν όλα χαμηλά κάτω, προς τα κάτω. Πέρα από το είδος που συζητούσαμε νωρίτερα. Ναι. Υπάρχει αυτό στη λιμνούλα τώρα, στο Τζερό που λέμε, η λιμνούλα που έχει ένα ψάρι το οποίο είναι από τα... Το αττικό ψαρό, το οποίο είναι εξαιρετικά σπάνια. Σπάνια ψάρι. Εντάξει, όλα αυτά δεν είναι σε μεγάλες ποσότητες. Ναι. Και είναι καταρχάς να προσθέσω σε αυτό το σημείο, θα τα έλεγα και πιο μετά στο βίντεο, αλλά θα την κάνουμε την παρένθεση, ότι αυτό το ψάρι ήταν πολύ κοινό στην Ελλάδα, υπήρχε παντού, σε όλες τις λίμνες και στα ποταμάκια. Αλλά με την εισαγωγή από την Αμερική του λεγόμενου κουνουπόψαρου, το οποίο προσθέθηκε σε πάρα πολλές λίμνες και ποταμάκια για να καταπολεμηθεί το πρόβλημα των κουνουπιών, εκτόπισε αυτό το ντόπιο είδος, να το πούμε έτσι, και στην ουσία το έφερε όχι στο χείλος της εξαφάνισης. Μιλάμε, δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει και επίσημη καταγραφή για να πούμε σε πόσα μέρη υπάρχει ακόμα. Και η Παύλιανη αυτή τη στιγμή έχει μια λιμνούλα που δεν είναι και πολύ μεγάλη, το οποίο το φιλοξενεί. Και αυτό είναι πραγματικά τρομερό. Φαίνεται έχει και άλλα είδη ψαριών μέσα, τα οποία πρέπει να κατέβεις κάτω όμως. Ένας από εδώ από το χωριό μας κατέβηκε με μπουκάλες. Έχει κατέβει κάτω και έχει τραβήξει και βίντεο από το βυθό κάτω. Έχει και άλλα είδη ψαριών, τα οποία εντάξει, εμείς δεν τα γνωρίζουμε. Ναι. Ίσως να μπορέσω να έρθω σε επαφή με αυτόν τον κύριο να μας πει κάποια... Όχι, και να δεις και το... άμα δούμε το βίντεο θα το βάλω εδώ λοιπόν. Ναι. Γιατί έχει τραβήξει και βίντεο. Όσον αφορά την πανίδα, αυτό που παρατήρησα εκ πρώτης όψης, ας πούμε, είναι ότι έχει πάρα πολλά είδη πουλιών. Είδα σήμερα μόνο, δεν μιλάω για άλλες φορές, είδα τρυποκάριδο,
Τα πουλιά είναι όλα, ό,τι πουλί υπάρχει. Αηδόνια, κοτσίφια, υπάρχει. σπάνια πουλιά. Από κούκο μέχρι τα πάντα. Ναι, υπάρχουν και όλα τα είδη άγριων ζώων που έχει η Ελλάδα. Μιλάμε για αρκούδα, λύκο. Έχει και αρκούδες, Μάλιστα. Λύκους, αλεπούδες βασικά φαντάζομαι σίγουρα. Αλεπούδες, κουνάβια, αυτά υπάρχουν όλα. Ελάφια, ζαρκάδια, αγριογούρουνα. Τα πάντα. Λαγούς, ναι. Και με τη ευκαιρία αυτή, δηλαδή το φθινόπωρο που αρχίζει και το κυνήγι, έχουμε και πολλή επίσκεψη από κυνηγούς στην περιοχή. Λογικό. Ναι. Αυτό που είχα δει εγώ την δεύτερη φορά που είχα έρθει ήταν ένα σκιούρο. Και μου έκανε εντύπωση όμως που ήταν πάνω στο μονοπάτι, ας πούμε, και δεν είχε φοβηθεί. Σκιουράκια, εμείς τώρα από τον άλλο μήνα θα τα βλέπουμε μέσα στις αυλές, γιατί ανεβαίνουν πάνω στις καρδιές. Παντού, Ναι. Μέσα στα σπίτια γύρνουν. Αυτό βέβαια, αυτή η ποικιλία, εμένα μου δείχνει ότι είναι σημαντικός βιότοπος. Ναι, έτσι. Και... Πρέπει να ξέρεις ότι η Ίτη είναι από τα πιο όμορφα βουνά της Ελλάδος και από τα πιο ήμερα. Δεν είναι άγριο βουνό. Ναι. Εντάξει, η Ελλάδα τουλάχιστον για βουνά έχει, ναι. Αλλά η Ίτη είναι από τα πιο ήμερα βουνά. Ναι. Γι' αυτό μπορεί να το περπατήσει κάποιος και γι' αυτό και έχει πάρα πολύ επισκεψιμότητα. Καλά, και εννοείται τα μονοπάτια που είδα εγώ που βρήκα εδώ στην Παύλιανη τουλάχιστον ήταν όλα περιποιημένα, βατά, εύκολα, όλα χαρτογραφημένα κατά μία έννοια και σημαδεμένα και περιποιημένα κατά κύριο λόγο. Έτσι ώστε, γιατί εντάξει, κακά τα ψέματα, όταν πας στη φύση φοβάσαι και για άλλους κινδύνους. Για φίδια, για οτιδήποτε. Αλλά με την επισκεψιμότητα που έχει εδώ πέρα, φαντάζομαι ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Εμάς μας βοηθάει πολύ εδώ, πολλοί του κόσμου έχετε από Αθήνα. Ναι. Και πάρα πολλοί που έχουμε κουβεντιάσει μας λένε ότι δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι σε 2 ώρες από την Αθήνα υπάρχει αυτό το πράγμα. Υπάρχει αυτό το χωριό, υπάρχει αυτό το μέρος, υπάρχει αυτή η φύση. Δεν μπορούσαμε να το καταλάβουμε αυτό. Ναι. Γιατί όλοι φεύγαν για μακριά για να πάνε να βρουν. Ναι. Εντάξει, κοίτα, τώρα η Αθήνα είναι ιδιαίτερη περίπτωση. Εκεί πλέον δεν υπάρχει φύση. Η αλήθεια είναι. Αλλά εκεί είναι ο κόσμος όμως. Ο πολύς κόσμος. Ναι. Εντάξει, πιστεύω από τα βίντεο που κυκλοφορούν πλέον, αλλά και από αυτό ίσως. Ναι. Παντού. Εντάξει, τώρα. Θα είναι λίγο καλύτερη κατάσταση. Με τα μέσα που υπάρχουν πλέον. Αυτό. Και εγώ η αλήθεια είναι ότι μπόρεσα και επικοινώνησα με 2 ανθρώπους εδώ από τη σελίδα που υπάρχει στο ίντερνετ, έτσι. Λοιπόν, επομένως, ας πάμε στην επόμενη ερώτηση. Τι μπορεί να δει, αν και το έχουμε ψιλοκαλύψει αυτό, τι μπορεί κάποιος να δει στο πάρκο και στο χωριό, ας πούμε. Τι μπορεί να του προσφέρει. Καταρχήν, ξεκινώντας από την είσοδο του πάρκου, θα δει την πανέμορφη γέφυρα, τη μουσική. Τη μουσική γέφυρα, ναι. Λοιπόν, εντάξει, δεν είναι τίποτα παράξενα και όμως είναι πάρα πολύ έξυπνο αυτό. Ναι. Μια όμορφη γέφυρα η οποία πατώντας πάνω είναι βαμμένη στα χρώματα του πιάνου, πατώντας αρχίζει και παίζει μουσική. Βγαίνοντας στη γέφυρα υπάρχει ένα κτηριακό συγκρότημα που έχει τις παλιές συσκευές και μηχανήματα που λειτουργούσαν με το νερό, νερόμυλος, νεροπρίωνο, μαντάμι, νεροτρεβί. Όλα αυτά λειτουργούν μουσιακά βέβαια. Ναι. Το βλέπει. Μετά ακολουθεί την παραποτάμενη διαδρομή και ξεκινάνε μετά τα όμορφα και τα παράξενα που μπορείς να δεις μέσα. Όπως είπες νωρίτερα, το παγκάκι το χωρισμένο, να περνάει το τετράκι πάνω, να δεις το τζακούζι, να δεις τα τραμπολίνο, το ποδόλουτρο, τα δεντρόσπιτα. Έχει πραγματικά τόσα πολλά πράγματα. Ειδικά για οικογένειες και μικρά παιδιά. Αυτό. Που μπορούν ώρες, κούνιες, 1002 υπάρχουν. Τα τελεφερίκ πάνω από το, από το ποτάμι για τα παιχνίδια. Ναι, πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Αυτό εκεί ήθελα να καταλήξω στο ότι αυτό που παρατήρησα είναι ότι πέρα από το είναι φιλικό για οποιονδήποτε έρθει να το δει, να χαρεί, έχει και αστεία για μεγάλους, έχει και αστεία για μικρούς, έχει πολλές δραστηριότητες για τον καθένα πραγματικά και κάποιος που έχει ας πούμε οικογένεια και το σκέφτεται, συνδυάζει και το μουσείο, γιατί και αυτά που υπάρχουν εκεί πέρα το κτηριακό συγκρότημα δεν τα βλέπεις παντού. Δεν τα έχει δει πουθενά. Δεν τα βλέπεις παντού. Σε φωτογραφίες μόνο. Σε φωτογραφίες παλιά και είναι και καλοσυντηρημένα. Πέρα από τη γνώση που μπορεί να δει και το χώρο που υπάρχει εννοείται για να παίξουν τα παιδιά, υπάρχουν και πολλά πράγματα που προσφέρονται από το πάρκο για να παίξει ένα παιδί, για να παίξει και ένας μεγάλος. Θα πω δηλαδή. Προσφέρει τόσες πολλές δραστηριότητες που πραγματικά συνδυάζει και τη φύση και τη μάθηση εννοείται,
αλλά και τη διασκέδαση και την ξεκούραση και τη χαλάρωση. Μπορείς κάποιος να δει ακόμα, γιατί η νοοτροπία είναι σε λειτουργία, Ναι. και οι χωριανοί μας εδώ πηγαίνουν και πλένουν τα ρούχα τους. Κουβέρτες, Μάλιστα. τέτοια. Μπορεί κάποιος περνώντας δηλαδή να δει και να πετύχει, ας πούμε, όλη τη να διαδικασία. πλένουν και τα ρούχα. Πώς Μάλιστα. γίνεται η Αυτό δεν το διαδικασία. ήξερα, ας πούμε. Ναι. Ναι. Είναι σε λειτουργία. Και να πούμε επίσης ότι έχει και συσσαγωγικά παραλίες για μπάνιο. Δηλαδή δεν είναι μόνο να δούμε το ποτάμι. Κάνεις και μπάνιο. Έχει να κάνεις και μπάνιο. Πρέπει να είσαι λίγο ψύχρεμος, γιατί Καλά, είναι πολύ κρύο το νερό, αλλά κρύο. για όσους δεν αντέχουν τη ζέστη. Αλλά υπάρχουν ειδικά νεαροί. Ξαπλώστρες έχει, ποδόλουτρα έχει, τα πάντα έχει. Ό,τι μπορούσε να δεις στην παραλία, να τα βρεις και εκεί. Και από εφευρετικά παιχνίδια έχει τα πάντα. Δηλαδή, ας πούμε, έχει ποδοσφαιράκι να παίζουν κανονικά άτομα μέσα. Ναι. Έχει bowling, δηλαδή εφάνταστα παιχνίδια. Ακριβώς. Και δραστηριότητες για τους πάντες. Λοιπόν, φαντάζομαι ότι όσοι έχουν δει το βίντεο μέχρι στιγμής έχουν καταλάβει ήδη, αλλά ας πούμε, τι πιστεύετε εσείς ότι το κάνει τόσο ξεχωριστό το πάρκο? Τι το κάνει τόσο ξεχωριστό? Γιατί δεν είναι ένα πράγμα που μπορεί να πεις εντάξει, δεν θα πάω εκεί, θα πάω κάπου άλλο. Δεν το βλέπεις άλλο. Ναι. Αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα, που όταν τα δει ο άλλος με τη σειρά όπως θα περπατάει και θα τα βλέπει, δεν θα τα δει άλλο. Ναι. Μπορεί κάπου αλλού να πάει, γιατί η Ελλάδα έχει πάρα πολλές ομορφιές, όμορφα βουνά, όμορφα μέρη, αξιοποιημένα. Ναι. Αλλά δεν θα δει όλα αυτά που θα δεις, όλα μαζί δεν θα τα δεις. Ναι. Μπορεί να δεις ένα, κάτι ή δύο. Αυτό το κάνει διαφορετικό. Ότι βλέπεις πάρα πολλά διαφορετικά πράγματα, και άραγε κάνοντας μια διαδρομή 2 ώρων σε γεμίζει αυτό. Ναι. Αυτό που είπαμε στην ουσία και στην προηγούμενη ερώτηση είναι ότι συνδυάζει γνώση, παιχνίδι, διασκέδαση, ξεκούραση, τα πάντα, συν τη φύση. Η οποία δεν παρεμβαίνει, αυτή η κατασκευή, αυτό το πάρκο δεν παρεμβαίνει στη φύση. Δεν ξέρω σε ποιο πήγες και στους 2 τους θρόνους, θρόνο του Δία. Στο Δία όχι, δεν έχω πάει δεν ακόμα. Ναι. Λοιπόν, εάν μπεις στο ίντερνετ μέσα και αναζητήσεις έναν Αμερικανό τραγουδιστή, Mike Perry. Ναι. Perry. Όταν μπήκα εγώ πριν 10 μέρες περίπου πάλι, ήδη έχει γυρίσει ένα βίντεο κλιπ και το έχει γυρίσει στην Παύλαινη. Μάλιστα. Λοιπόν, έχει το κτήμα Βασιλικιά που έμενε, διαδρομή, το ποτάμι, το παρκάκι, και δείχνει και το θρόνο του Δία. Ήδη το είχαν δει, είχε 35 εκατομμύρια προβολές. Εκατομμύρια προβολές, μάλιστα. Θυμίζω το όνομα, Mike Perry. Mike Perry, θα το έχω εκεί από το βίντεο. Και οπότε θα το δεις. τεστάρουμε. Ναι, θα το δω, εννοείται. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πώς μπορεί κάποιος να μάθει πληροφορίες για αυτό το μέρος? Τι μπορεί να... Καταρχήν πληροφορίες μπαίνοντας στο ίντερνετ και αναζητήσει την πάλι, θα βρει χιλιάδες πληροφορίες, χιλιάδες φωτογραφίες. Θα βρει, αν μπει στη σελίδα του συλλόγου, του πολιτιστικού συλλόγου, ό,τι αφορά την Πάλμη θα τα βρει μέσα. Θα προσπαθήσω να βάλω κάτω το βίντεο μερικά link για να τα βρίσκει εύκολα ο κόσμος. Πιστεύω ότι και εγώ στην ουσία στη σελίδα του συλλόγου έστειλα μήνυμα και μπόρεσα και έμαθα πληροφορίες. Λοιπόν, τώρα αυτός ο παράδεισος, επίγης παράδεισος στην ουσία, από τι απειλείται? Γιατί έμαθα κάποια πράγματα τα οποία δεν μου αρέσαν και με αυτή την αφορμή κιόλας λίγο πολύ. Ένα σοβαρό πρόβλημα που υπάρχει είναι από μια εταιρεία που έχει... Εξαναπείτε το βασικά γιατί είναι το φορτηγό, ναι. Μια εταιρεία η οποία είχε ζητήσει να εκμεταλλευτεί το ποτάμι για κατασκευή υδροελεκτρικού εργοστασίου. Φράγμα κοινός και υδροελεκτρικό εργοστάσιο φαντάζομαι. Ναι, τώρα εντάξει, δεν ξέρουμε πώς ακριβώς γίνονται αυτά. Ναι. Σημασία έχει ότι αφαιρώντας το νερό από το ποτάμι στεγνώνει, πεθαίνει. Και όλοι οι οργανισμοί που αναφέραμε πριν που βασίζονται πάνω σε αυτό το οικοσύστημα, ακριβώς. Έτσι. Το πιο σοβαρό που εγώ πιστεύω είναι αυτό. Το πιο σοβαρό. Ναι. Η δημιουργία αυτού του υδροελεκτρικού... το οποίο το ποτάμι δεν είναι κανένα τεράστιο ποτάμι το οποίο μπορεί να... Είναι παραπόταμος. Μικρό ποταμάκι είναι, να μπορεί να παράγει τόνους. Να παράγει πολύ ρεύμα, δηλαδή δεν είναι τίποτα. Ζημιά θα κάνει παράκαλο. Ναι, και θα καταστρέψει αυτό το τοπίο και αυτό ακριβώς. Τη βιοποικιλότητα, ας πούμε, για ρεύμα. Έτσι, επίσης το άλλο που άκουσα ήταν για το θέμα των ανεμογεννήτριων.
το οποίο δεν είναι σαν λύση, αυτές οι οικολογικές λύσεις είναι ωραίες. Αλλά και θα πει ο άλλος γιατί δεν θες σαν ανεμογεννήτριες, καθαρή ενέργεια, δεν καίει κάτι, δεν βρωμίζει το περιβάλλον. Εντάξει, εμείς δεν είμαστε και γνώστες όλων του Ναι. τι ζημιά μπορεί να κάνει. Εντάξει, αλλά και μόνο να το βλέπεις, ξέρω εγώ, στην κορφή. Εντάξει, πέρα από. Πάνω από όπου βλέπεις τα έλα, να βλέπεις από πάνω. Χαλάει τη φυσική ομορφιά, αλλά θα σας πω και εγώ γιατί έκανα μια έρευνα πάνω σε αυτό. Και γιατί ήμουν και εγώ λίγο αντίθετος για ένα τέτοιο σημείο να γίνει αυτό. Καταρχάς, για να χτιστεί μια ανεμογεννήτρια, ανοίγονται καινούργιοι δρόμοι. Ναι. Αποψηλώνεται δάσος. Εκεί είναι το πρόβλημα, εκεί είναι όλο. Το μεγάλο το πρόβλημα εκεί. Και εννοείται για να φτάσουν αυτά στην κορφή του βουνού. Θα καταστραφεί μεγάλο κομμάτι του δάσους. Αυτό είναι. Θα σκοτωθούν σίγουρα κάποιοι οργανισμοί, δεν υπάρχει περίπτωση, από τα δέντρα κτλ. Και το άλλο πρόβλημα που τώρα βγαίνει στην Γερμανία, ας πούμε, γίνανε μελέτες και φάνηκε, είναι ότι σκοτώνει άγρια πουλιά. Γιατί δεν προλαβαίνουν να υπολογίσουν πόσο γρήγορα γυρνάει ο έλικας και πέφτουν απάνω. Και δεν σκοτώνει τα μικρότερα είδη, σκοτώνει τα ακόμα πιο σπάνια, όπως είναι οι αητοί, τα γεράκια, οι κουκουβάγες, ειδικά οι κουκουβάγες τη νύχτα. Έτσι, γι' αυτό και είναι σημαντικό, ας πούμε, κάτι τέτοιο να μην δημιουργηθεί εδώ, γιατί απλά θα καταστρέψει το περιβάλλον. Λοιπόν, και η τελευταία ερώτηση, τώρα αυτή δεν ξέρω αν τη γνωρίζετε, αλλά μπορεί κάποιος να βοηθήσει με κάποιο τρόπο και πώς μπορεί να στηρίξει το πάρκο, τη συντήρησή του, τις πράξεις. Αυτά είναι δύσκολα πράγματα. Για όλα αυτά που μιλάμε τώρα για τη συντήρησή του χρειάζονται χρήματα. Χρειάζονται χρήματα, ναι. Εκεί είναι όλη η υπόθεση. Πώς μπορεί κάποιος να βοηθήσει χρηματικά την κοινότητα? Μπορεί απευθυνόμενος στην κοινότητα και στο σύλλογο να το κάνει. Αν έχει τη διάθεση δηλαδή και τη δυνατότητα, μπορεί να το κάνει μέσω του συλλόγου, μπορεί να το κάνει. Κατάλαβα. Εντάξει, είναι δύσκολα πράγματα όμως. Δύσκολα πράγματα, ναι. Είχα μια ιδέα αυτό βέβαια. Αυτό μόνο μπορούν κάποιοι μεγάλοι χορηγοί. Κατάλαβα. Μεγάλες εταιρείες μπορούν να δωρήσουν μια κατασκευή, κάπου οι μεγάλες εταιρείες. Πώς λέμε τώρα ότι η τάδε εταιρεία, το Ίδρυμα Λάτσι, ξέρω εγώ, έκανε αυτή τη χορηγία στο τάδε νοσοκομείο ή στην περιοριστική. Ώστε να υπάρχει και εμφανές αποτέλεσμα, έτσι. Τώρα, εντάξει, απλά θεωρώ ότι και ο κόσμος που θα δει το βίντεο και ο κόσμος που επισκέφτεται, λίγο μαζεύεται ένα ποσό. Γι' αυτό λέω. Οπότε επικοινωνήστε με την κοινότητα σίγουρα. Είχα εγώ μια ιδέα, βέβαια θα τη συζητήσω και αργότερα, γιατί δεν είμαι σίγουρος τι υπάρχει, τι γίνεται, προκειμένου να μπορεί ο καθένας να το στηρίξει και από μακριά όλη αυτή τη δράση. Θα την αναφέρω και αργότερα. Διάθεση αν υπάρξει. Διάθεση να υπάρχει. Αυτό. Σας ευχαριστώ, κύριε Δημήτρη, πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Να είσαι καλά. Παιδιά, είπαμε, ελάτε εδώ να επισκεφτείτε το χώρο, να τα δείτε και μόνοι σας. Στα βίντεο δεν έχω βάλει το 1/10 από αυτά που έχει. Παρότι έχω τραβήξει ώρες βίντεο, υπάρχουν τόσα πράγματα, μικρά λεπτομέρειες κτλ. Τα οποία αξίζει να τα δείτε. Και αλλάζουν συνεχώς. Εγώ ήρθα πριν από μισό χρόνο και ήδη έχουν αλλάξει τα μισά. Οπότε είναι μια αφορμή. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Και για τη φιλοξενία. Να είσαι καλά. Και θα συνεχίσουμε. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα. Το όνομά σας είναι? Γιώργος Ριγάκης. Γιώργος Ριγάκης. Λοιπόν, είστε ο πρόεδρος της κοινότητας, έτσι. Οπότε φαντάζομαι είστε μέσα στα πράγματα, γνωρίζετε και εσείς πολλά. Αυτό που θα ήθελα, περιμένω να περάσει τα μάξι βασικά για να ακουγόμαστε, αυτό που ήθελα να ρωτήσω είναι τι δράσεις υπάρχουν στο χωριό, υπάρχουν εκδηλώσεις, υπάρχει κάτι που κάποιος μπορεί να δει πέρα από το πάρκο, εννοείται, που είναι το βασικό στοιχείο? Εμάς το βασικό μας στοιχείο είναι η φύση. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε με διάφορες ήπιες μορφές ανάπτυξης να δημιουργήσουμε τους χώρους που να μπορεί ο άνθρωπος να το επισκεφτεί, να περάσει καλά. Είναι όλο ένα σύστημα, θα το έλεγα, με τους επιχειρηματίες που στηρίζουν όλη αυτή την προσπάθεια, γιατί τα περισσότερα χρήματα τα βάζουν οι επιχειρηματίες, οι χωριανοί, η προσφορά των παιδιών, για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Σε γενική η κοινότητα, δηλαδή δεν υπάρχουν εξωτερικές βοήθειες ιδιαίτερα. Πολλοί πρέπει να παρακαλέσουμε πολύ για να μας ακολουθήσουν, και τώρα έχουν αρχίσει λίγο και από το Δήμο να μας βοηθάνε, τους παρασύραμε σε αυτό. Γιατί έγινε και διαφήμιση. Έγινε διαφήμιση. Ειδικά το τελευταίο χρόνο.
και είναι ένα χωριό που εκτός από τη φύση δεν έχει κάποιο, εκτός από το πυρά του Ηρακλέους που έχουμε εδώ κοντά, που είναι ένα μνημείο, δεν έχουμε κάτι άλλο ή θρησκευτικό τουρισμό. Έχει αυτή τη φύση, και αυτή τη φύση εντός εισαγωγικών την πουλάμε. Ναι, η φυσική ομορφιά είναι που βοηθάει αυτόν τον τόπο. Εμείς απλώς βάζουμε τα κοσμήματα. Σωστό. Βάζουμε το χρυσό για να το κάνουμε πιο όμορφο. Να, είναι λίγο πιο προσβάσιμο, γιατί κακά τα ψέματα, κάποιος δεν θα πάει σε ένα τελείως άγριο τοπίο, φοβάται. Οπότε όταν γίνει λίγο πιο προσβάσιμο στον κόσμο, εννοείται πως θα εκτιμηθεί περισσότερο, και όταν το βιώνει κάποιος μέσα από αυτή τη δραστηριότητα, από αυτή τη διαδικασία να το επισκεφτεί, σίγουρα αλλάζει και η άποψή του και ο σεβασμός που έχει για όλο αυτό το μεγαλείο, ας πούμε. Και δεχόμαστε και τις καλές κριτικές και τις κακές. Διορθωνόμαστε. Αυτό είναι το σημαντικό. Και πολλοί θέλουν και να προσφέρουν. Παίρνουν το πινελάκι να δάξουν και αυτοί κάτι που έχουμε στο μυαλό μας για να το φτιάξουμε. Ναι. Μέσα από αυτή την τέτοια θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά του χωριού μου. Είμαι πολύ ευτυχής που είμαι πρόεδρος σε ένα χωριό με τέτοια νεολαία. Δραστήρια και πρόθυμη. Δραστήρια και προσφέρουν στο χωριό τους με χαρά, με αγάπη, και έχουμε αυτά τα αποτελέσματα, την επισκεψιμότητα που έχουμε. Κατάλαβα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Άμα δεν υπάρχει συνοχή, δεν υπάρχει και... Μετά είμαστε σε μια καλή συνεργασία με το Σύλλογο, ο οποίος κάνει τα πολιτιστικά κομμάτια του χωριού μας, όπως π.χ. το street food, τη δημοτική μουσική τα βράδυ, για να διασκεδάζουν κιόλας αυτοί που έρχονται. Μέσα στο ποτάμι έχει river volley. Μάλιστα. Κατάλαβα. Και εκδηλώσεις που μπορεί ο άλλος να κάνει. Πηγαίνουμε στον Προφητηλία που είναι ένα εξοκλήσι, να περάσουμε καλά. Γιατί μέσα από αυτό το περαΐστικο στο Προφητηλία ή μέσα στο ποτάμι δημιουργήθηκε όλη αυτή η κατάσταση. Τα παιδιά του χωριού θέλαν ένα χώρο που να πηγαίνουν να κάθονται, και δημιουργήθηκε το ποτάμι, ο Προφήτης Ηλίας, η Αγία Παρασκευή κάτω, χώροι που να πηγαίνουμε να ανταλλάσσουμε απόψεις, να περνάει καλά, να γίνονται γνωριμίες, να υπάρχει έτσι μια αλληλεπίδραση. Ναι. Αυτά σε γενικές γραμμές είναι η πορεία μας. Και προσπαθούμε να το βελτιώνουμε πάντα ήπια. Και θα ήθελα και από την κρατική μηχανή να κοιτάξουν αυτά τα κομμάτια που είναι για τουριστικά, να τα κάνουμε τουριστικά. Καλό είναι και το ρεύμα, αλλά καλό είναι και τα δάση να τα γνωρίζουμε για αυτό που είναι. Και φαντάζομαι στο θέμα που αναφέραμε και πριν με το φράγμα και τις ανεμογεννήτρες, ποια είναι η θέση σας? Η θέση μου είναι ότι εάν να ξεκινήσουμε από το ποτάμι εδώ, το υδροελεκτρικό, ο υπηρετητής σας πάει 2 χιλιόμετρα πιο κάτω. Δηλαδή μας αλλάζει τη ροή του ποταμού 4 χιλιόμετρα. Ναι. Εμείς μέσα εκεί έχουμε αναπτύξει τις δραστηριότητες, τα οποία σας είπα ότι ζουν 15 επιχειρήσεις, είναι μια μικρή βιομηχανία που απασχολεί και άλλα 100 άτομα γύρω-γύρω, συν αυτοί που πουλάνε τα τοπικά προϊόντα, συν. Τα πάντα, τονώνεται η τοπική οικονομία, και η τοπική και στο κέντρο της Λαμίας, γιατί θα πάρουμε και από εκεί οι τσοπάνιδες, οι αυτοί, όλοι, γίνεται ένας κύκλος πολύ μεγάλος εργασιών. Μ' αρέσει η προσέγγιση, γιατί προσεγγίζετε το κομμάτι της κοινότητας. Γιατί πριν αναπτύξαμε περισσότερο το κομμάτι το πόσο σημαντικό είναι για την οικολογία. Οπότε φαίνεται ότι δεν είναι μονόπλευρο, ότι δεν θέλουμε ένα τέτοιο έργο απλά για να μην χαλάσει το τοπίο. Είναι απλά γιατί στηρίζεται ένα ολόκληρο δίκτυο οικογενειών, να το πω έτσι. Η τοπική κοινότητα τονώνεται και εννοείται με την τόνωση αυτή βοηθιέται και ο τόπος να συντηρηθεί στη φυσική του μορφή και κατά επέκταση όλο το οικοσύστημα να συντηρηθεί από αυτό. Γιατί δεν είναι μόνο η εκτροπή του ποταμού προφανώς που εντάξει, θα χαλούσε ας πούμε το πάρκο σαν πάρκο, αλλά
τόσα ζώα που ζουν εδώ μέσα, τόσοι οργανισμοί, σίγουρα δεν θα είχαν να βρουν να πιούν νερό, θα χαλούσε η χλωρίδα, έχει τεράστια ποικιλία. Φυτών, αρωματικών φυτών, τα πάντα είδα. Ήδη η Ίτη έχει τόση ποικιλομορφία, ναι. Που έχει 3.200 φυτά. Είναι από το πρώτο στην Ευρώπη. Και στη Φλωρίδα και στην Πανίδα, γενικά σε όλα τα είδη. Ναι. Και μας ενδιαφέρει να συνδυάζουμε και τα δύο μαζί. Ναι. Όχι μία. Συνύπαρξη. Δεν ξέρω αν... σας είπα ότι πήγα προχτές στο Μεσολόγιο και είδα τόσα γυμνά βουνά που δεν βγαίνει ούτε ρίγανη ούτε τίποτα. Ναι. Ας κάνουμε και τις πρώτες τέτοιες και αν το ρεύμα δεν μας φτάνει να μπούμε και σε αυτό το κομμάτι, να χαλάσουμε. Αν σου δείξω τι τοπίο θα χαλάσει, το φαντάζομαι. Το φαντάζομαι. Και μετά και τα παιδιά που έχουν δουλέψει σε αυτό το πάρκο μέσα εδώ, τι να τους πω, ότι έρχεται ο άλλος και μας τα χαλάει γιατί θέλει να κάνει ένα μικρό υδροελεκτρικό ή θέλει να κάνει... γιατί στην ουσία είναι για κερδοσκοπία. Ναι. Αλλά αυτό που λέγαμε και πριν, εκτός κάμερας βέβαια, είναι ότι δεν είναι ότι δεν στηρίζουμε τις εναλλακτικές ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, είναι ότι απλά να γίνουν κάπου που να μην έχουν αρνητικό αντίκτυπο στην περιοχή. Θα ήθελα να σου φέρω ένα παράδειγμα, είναι σαν μέσα στην πλατεία τώρα να φτιάξουμε ένα στάβλο. Δεν πάει. Ναι. Το κάθε πράγμα θέλει το χώρο του. Ναι, ναι, σωστό. Πήγαινε φίλε πιο κάτω 3 χιλιόμετρα και κάνει και φράγμα και κάνει τέτοιο και να βγάλεις 5.000 κιλοβάτ. Ναι. Κάνει και ένα φράγμα και γίνεται αυτό. Ναι. Εφόσον δεν χαλάει... γιατί το νερό πάει χαμένο. Ναι, θα πάει στη θάλασσα. Όμως από εκεί, πάρ' το από ένα σημείο που κάτω που δεν επηρεάζει την τοπική κοινωνία, γιατί είναι αντίθετη όλοι. Ναι. Αν δεν σε θέλουν στο χωριό, μην ψάχνει για τον παπά του σπίτι. Σωστό. Και αυτό είναι ένα κομμάτι που μας απασχολήσει και έχουμε και χαλάσει και πολλά χρήματα εμείς οι κάτοικοι. Προσωπική δουλειά. Εκτός την προσωπική δουλειά, έχουμε πάει 2 φορές στο ΣΤΕ, έχουμε βάλει βαθιά το χέρι στην τσέπη για να πάμε στο ΣΤΕ να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Κατάλαβα. Γι' αυτό ήταν και ο λόγος που ξεκίνησα να κάνω ένα τέτοιο βίντεο, προκειμένου να υπάρξει να γνωρίσει ο κόσμος, να καταλάβει τι γίνεται. Και όταν ο κόσμος γνωρίζει, μετά το στηρίζει. Αυτό είναι, προφανώς υπάρχουν πολλά βίντεο για την Παύλιανη πλέον, το γνωρίζω πολύ καλά. Απλά δεν είχα δει κάποιο που να απασχολείται να κοιτάξει πάρα πολύ το φυσικό, τη φυσική ομορφιά και τις απειλές του τοπίου αυτού. Βλέπουμε μόνο τα εμπορικά κομμάτια πολλές φορές, γιατί αυτά είναι που ψάχνει ο άνθρωπος τις περισσότερες φορές. Εγώ περισσότερο ψάχνω σε αυτό το κομμάτι. Ναι. Να μην χαλάσω αυτό. Σέβομαι τη δουλειά των παιδιών. Ναι. Στον νόμο. Ξύλο 7-8 μέτρα στον νόμο. Να το πάνε κάτω εκεί που θα περάσει, που θα πας το απόγευμα, θα δεις τι έχουν κουβαλήσει στον νόμο και στα τέτοια. Και θα έρθει ένας επενδυτής και θα το διαλύσει έτσι. Να το διαλύσει έτσι. Να μου πάρει το ποτάμι. Κάποιος μου είπε ότι και το θρόνο, μικρή παρένθεση σε αυτό, όσοι βλέπαν το Game of Thrones, υπάρχει αντίγραφο του θρόνου, πλέον είχε γίνει και γνωστό στο ίντερνετ πάρα πολύ, έχει γίνει ένα αντίγραφο του θρόνου σχεδόν στην κορυφή του βουνού. Πήγα, κουραστικό αλλά πανέμορφο τοπίο και αξίζει τον κόπο. Και κάποιος μου είπε ότι όλα τα σίδερα και τα υλικά πήγαν με τα χέρια μέχρι εκεί πέρα. Ναι, όλα. Και το τσιμέντο, όλα τα πήγαμε όλα στα χέρια. Πέρα από την κατασκευή, εννοείται, όλα τα υλικά ανέβηκαν πόσο υψόμετρο είδα... Εκεί περίπου πρέπει να είναι γύρω στα 1800 με 1900 το υψόμετρο. Και ένα βασικό στοιχείο που θέλουμε να περπατήσει ο άλλος στο δάσος, θα μπορούσαμε να το βάλουμε σε ένα σημείο εδώ δίπλα και να έρχεται να το δει, αλλά άλλο να το απολαύσεις. Άλλο να πας στη διαδρομή. Να πας στη διαδρομή, θα πας. Για μας θα ήταν και πιο εμπορικό να το βάλουμε. Σίγουρα να είναι εδώ στην πλατεία και να έρχεται Game Thrones και τέτοια. Κοσμοσυρωή και να είναι εμπορικό. Περισσότερο μας ενδιαφέρει να το περπατήσει το δάσος, να το νιώσει, να το αγαπήσει. Αυτό. Κάτι που δεν το γνωρίζεις, δεν το αγαπάς. Λένε. Και αυτό έλεγα και πριν με τον κύριο Δημήτρη, είναι το εξής, ότι είδα μια συνεργασία πέρα από τους κατοίκους, που αυτό κι αν είναι πρωτάκουστο, γιατί στην Ελλάδα έχουμε την τάση να φαγωνόμαστε μεταξύ μας.
Είδα μια συνεργασία φύσης και ανθρώπου που δεν την έχω δει πουθενά και έχω επισκεφτεί πολλά μέρη. Δεν την έχω ξαναδεί αυτή τη συνεργασία και βλέπω ότι οι ίδιοι κάτοικοι εδώ προωθούν αυτή την ιδεολογία, να το πω έτσι, του να έρθουμε κοντά στη φύση, να τη σεβόμαστε κατά κύριο λόγο και βοηθούν τον άλλον που μπορεί για κάποιο λόγο να έχει μεγαλώσει σε μια μεγαλούπολη και να έχει δει δέντρο μόνο στη γλάστρα. Το βοηθούν τον άλλον να την κατανοήσει, να δει τι είναι και να το βιώσει, να είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία. Χωρίς να αναγκάζουν κάποιον βέβαια, γιατί υπάρχουν και εύκολα σημεία προσιτά. Μπορεί κάποιος να μην μπορεί. Και εγώ, ας πούμε, έχω και τα δύο τα γόνατά μου έχουν πρόβλημα, έτσι. Μπορεί, ας πούμε, για κάποιο λόγο να μην μπορούσα να πάω στην κορυφή. Αλλά υπάρχουν πάρα πολύ όμορφα σημεία και προσιτά, αλλά και για τα πιο ιδιαίτερα, ας πούμε, και τα πιο περίεργα, τα πιο, θα το πω πολύ χοντρικά, τα πιο ψαγμένα, όπως λένε πλέον. Ναι, έχει για όλες τις... Κάθε καρδιά σκαρίδι που ναι, έχει για όλους. Άλλος θέλει να πιει το τσουκουράκι και να βλέπει το μαλλιακό κόλπο. Και άλλος θέλει να περπατήσει και να κάνει την πεζοπορία του. Πόδια, ναι, σωστό. Έχει πολλές εναλλακτικές λύσεις. Αυτό. Και προσφέρει και πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, πέρα από το ότι έχει εναλλακτικές λύσεις για όλους τους ανθρώπους, για όποιον, όλες τις δυνατότητες που μπορεί να έχει κάποιος, άλλος μπορεί να έρθει και να πιει καφέ σε ένα κατάστημα που να έχει τη θέα του κτλ. Διαθέτει πράγματα και για τον καθένα, αναλόγως τις δυνατότητές του. Μπορεί χίλια πράγματα μπορεί κάποιος να έχει και αναλόγως και με το γούστο του καθένα. Άλλος μπορεί να έρθει να δει τη φύση, άλλος μπορεί να έρθει να κάνει απλά την πεζοπορία του γιατί του αρέσει σαν άθληση, άλλος μπορεί να έρθει για να παίξει, για να κάνει μπάνιο, για να δει, παρότι εντάξει δεν είναι εκτεταμένο, αλλά και τα κτίσματα που έχει στο ποτάμι είναι μουσιακό έκθεμα, έτσι. Ναι, σίγουρα. Το χιόνι, το κυνήγι του, τα πάντα. Έχει απ' όλα. Απ' όλα, σωστό. Θα θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε, κάτι άλλο να πείτε στον κόσμο? Τον κόσμο να μπορεί να έρθει, να μας επισκεφτεί, να μας κάνει την κριτική, δεν θα το πούμε εμείς αν είναι όμορφα, ας μας κρίνει ο κόσμος. Να ευχαριστήσουμε και σένα που διαθέτεις από το χρόνο σου για κάτι που αγαπάς και εμάς όμως μας προσφέρει πολλά πράγματα. Μπορούμε να περάσουμε τα μηνύματά μας, να περάσουμε και χωρίς εσάς, ρεσιτέχνες, μη ρεσιτέχνες, κεντρικά κανάλια, αρκεί να μας κάνει αυτό που θέλει η περιοχή. Να μην ψάχνουμε πάντα την αρνητικότητα. Και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα θα τα βρούμε. Σωστό, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Να είστε καλά. Που διαθέσατε και θα τα ξαναπούμε. Εγώ θα έρθω σίγουρα. Ελπίζω να έρθουν και όσοι μας παρακολουθήσουν λοιπόν. Τους περιμένουμε με αγάπη και όποιος θέλει κάτι. Και να προσθέσω, καλά, πέρα από το ότι αυτό που είπαμε ότι υπάρχει στο ίντερνετ πλέον να επικοινωνήσετε κιόλας με την κοινότητα και να μάθετε πράγματα, ότι εμένα τη στιγμή που ήρθα με καλωσόρισαν εδώ οι άνθρωποι, μου φερθήκανε υπέροχα, τέλεια, με καλοσύνη και χαρά και φαντάζομαι ότι έτσι είναι αντιμετώπιση όλο το χωριό. Θέλω να πιστεύω. Ναι, αν θέλω να προσθέσω κάτι σε όλα αυτά, η Παύλη ήταν ένα χωριό το οποίο ήταν της προσφοράς, δηλαδή το κράτος την ακολουθούσε. Κατάλαβα. Και θα σου φέρω δύο παραδείγματα. Το νερό στην Παύλη το φέρανε οι κάτοικοι μέσα στα σπίτια. Μάλιστα. Το 1957. Τόσο αργότερα. Το ιατρείο και το κοινοτικό κατάστημα έχει γίνει πάλι με προσωπική εργασία. Με λίγη βοήθεια πάλι του κράτους. Και πολλά άλλα. Άρα ο χαρακτήρας των κατοίκων στην ουσία βοήθησε να χτιστεί όλη αυτή η κοινότητα και να αναπτυχθεί. Και γι' αυτό αρχίζουν να μας σέβονται. Αυτό. Βασικά, εγώ ήρθα εδώ να αναδείξω κάποια πράγματα και να δείξω κάποιους κινδύνους, γιατί αυτά δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ξέρω, δεν φαίνονται στη διαφήμιση που γίνεται στο ίντερνετ πολλές φορές. Είναι κάποια πράγματα, κάποιες αλήθειες εισαγωγικά, οι οποίες πονάνε λίγο παραπάνω. Και αυτός ήταν και ο λόγος που ήρθα, να αναδείξω αυτό και
να μάθει ο κόσμος, να γνωρίσει και να εκτιμήσει εννοείται αυτό που υπάρχει εδώ. Βέβαια, ό,τι και να πω και ό,τι και να βάλω στο βίντεο και να δείξω, γιατί δεν ξέρω τι θα μπορέσω να βάλω από τόσα πράγματα που έχει, ειλικρινά. Άμα δεν έρθετε να το δείτε με τα μάτια σας, δεν υπάρχει καμιά περίπτωση να καταλάβετε την ομορφιά του τοπίου. Να το απολαύσετε. Πρέπει να έρθετε να το απολαύσετε, να το αγαπήσετε πραγματικά. Αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Για το χρόνο σας. Αλίμονο, αν όλες οι περιοχές της Ελλάδας ήταν σαν την Παύλιανη, να συνεργάζονται μεταξύ τους και ο ένας να βοηθάει τον άλλον, θα ήμασταν σίγουρα πολύ καλύτερα. Και θέλει και προσωπική δουλειά. Αν διαθέτουμε όλοι από μία ώρα στη ζωή μας, θα είχαμε άλλο κράτος. Σίγουρο. Από μία ώρα, το μήνα. Το μήνα. Σωστό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ήρθα να μιλήσουμε και με ένα ακόμα άτομο που έχει συμβάλει εδώ πέρα στην κοινότητα και στο πάρκο. Μιας και το θέμα μας είναι το πάρκο σε αυτό το βίντεο. Είμαστε με την κυρία Όλγα Ξένου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που δεχτήκατε να μιλήσετε. Καλώς ήρθες. Λοιπόν, αυτό που μαθαίνω είναι ότι έχετε κάνει πολλά έργα στο χωριό. Πολλά δεν θα το έλεγα σε σχέση με άλλους. Αρκετά έργα. Έχετε συμβάλει σε μεγάλο βαθμό πάντως. Προσπαθώ όσο μπορώ. Αυτό είναι το καλό. Αυτό που θα ήθελα να μάθω, επειδή λίγο πολύ τα θέματα όλα περί πάρκου, οικολογίας κλπ. Τα καλύψαμε με τους προηγούμενους που μιλήσαμε, να μας κάνετε μια αναφορά σχετικά με τη διαδικασία, εγώ θα το πω, πώς να το πούμε, τεχνολογημάτων. Τις ας πούμε. Όλων αυτών των μικρών έργων τέχνης που βλέπουμε. Της διακόσμησης του χωριού μας. Της διακόσμησης, τη διαδικασία, πώς γίνονται αυτά, τι παράγοντες συμβάλλουν για να γίνουν αυτά, ας πούμε. Πιστεύω ότι ο βασικότερος παράγοντας είναι η μεγάλη αγάπη για το χωριό. Έτσι. Ο δεύτερος μεγάλος παράγοντας είναι το φοβερό χιούμορ που έχουν οι Παυλιανίτες. Έχουν καταπληκτικό χιούμορ. Έτσι, εγώ δεν έχω ζήσει όλα μου τα χρόνια εδώ, αλλά ένας λόγος που αγάπησα το χωριό ήταν το χιούμορ. Κατάλαβα. Από νεαρή ηλικία που ερχόμουν. Δεν θα αναφερθώ σε όνομα, γιατί πολλές φορές δεν το θέλει. Ένα άτομο ξεκίνησε την όλη ιστορία. Για μένα ήταν ο βασικός άνθρωπος που κατάφερε να ενώσει τους νέους και τα παιδιά, ξεκινώντας από ηλικίες, από δημοτικό, ήταν ο γιος μου, αρχές δημοτικού, τώρα είναι κοντεύει τα 40, έτσι, για να καταλάβεις. Τέλος πάντων ενώθηκαν τα παιδιά με εκδρομές, με διανυκτερεύσεις, αγάπησαν το χωριό και ξεκίνησαν να θα κάνω αυτό, τι λες, να κάνουμε και αυτό, και ο καθένας δίνει την ιδέα του. Το δικό του λιθαράκι. Το δικό του λιθαράκι, βρίσκει μια ιδέα, το λέει στην ομάδα, γιατί λειτουργούν όλοι σαν ομάδα. Δεν κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Σωστό. Κάνει ό,τι θέλει, με ποια έννοια όμως. Το συζητάνε. Αυτό. Θέλω να κάνω αυτό, τι λέτε, να το κάνουμε. Είναι πάνω έτσι, σε μια κοινή γραμμή. Σε μια... Ναι. Και έτσι μοιράζονται και οι εργασίες. Δεν πιάνει ο ένας να τα κάνει όλα. Γίνεται ένας ισομοιρασμός. Τα έργα δεν είναι αυτούσια για ένα άτομο. Όχι. Διαμοιράζεται. Όποιος μπορεί κάνει ό,τι μπορεί. Μπορώ να βάψω, βάφω. Μπορώ να ζωγραφίσω, ζωγραφίζω. Μπορώ να καρφώσω, καρφώνω. Γιατί είναι και κατασκευές που είναι μες στη μέση. Σωστό. Δεν είναι μόνο... Αυτό δεν το είχα σκεφτεί, ας πούμε. Ναι, αλλά... βέβαια έχουν γίνει κατασκευές τρομερές. Ναι. Φαίνεται σε όλο το μήκος του πάρκου, νομίζω. Ναι, ό,τι μπορεί λοιπόν να κάνει ο καθένας, το κάνει. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα, αλλά έχω ένα πολύ καλό αυτοκίνητο και μπορεί να μεταφέρω. Βάζω το αυτοκίνητο και μεταφέρω πράγματα. Να μεταφέρω υλικά στον τόπο που θα γίνει. Τα φορτώνω μες στον νόμο και τα πάω, γιατί είμαι πολύ δυνατός. Δηλαδή είναι όλο ένα αποτέλεσμα συνεργασίας, με λίγα λόγια. Θα μιλήσω, τη χρησιμοποιώ πολύ τη λέξη αυτή σήμερα στο βίντεο. Αποτέλεσμα της κοινότητας. Γιατί μιλάμε για μια κοινότητα εδώ πέρα και η συνεργασία. Είναι μια ενωμένη κοινότητα. Ναι. Σε αυτό το κομμάτι. Ναι, έτσι, και από ό,τι καταλαβαίνω είναι μια διαδικασία που πάει σχεδόν 30 χρόνια. Ναι. Και μου λέγατε κάτι πριν, ότι ξεκίνησε από έναν άνθρωπο ο οποίος επηρέασε κάποια μικρά παιδιά και αυτά με τη σειρά τους... Ναι, δημιουργήσαν οικογένειες, αυτοί φέρνουν τα παιδιά τους εδώ, γιατί είναι Παυλιανίτες στο σύνολο, ας πούμε έτσι,
σε μεγαλύτερο αριθμό. Λοιπόν, αυτοί έχουν τα σπίτια τους, φέρνουν τα παιδιά τους αγαπάνε το χωριό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Ναι. Πηγαίνει, κατάλαβες, ο ένας δίνει τη σκητάλη στον άλλο. Σωστό. Και κάθε χρόνο, σε εισαγωγικά, μπαίνει ένα μικρό λιθαράκι ακόμα. Πολλά λιθαράκια μπαίνουν. Μπαίνει ένα καινούριο αίμα, θα έλεγα. Εδώ αυτό που είπα εγώ είναι ότι μισό χρόνο πριν που ήρθα, ένα εξάμηνο πριν με τον κορονοϊό με όλα αυτά, εν πάση περιπτώσει ένα εξάμηνο πριν σχεδόν, είδα άλλα έργα από αυτά που είδα σήμερα. Ναι, τώρα ότι το δίμηνο της καραντίνας έγινε πολλή δουλειά. Έγινε πάρα πολλή δουλειά. Δηλαδή κάποιος που θα έρθει τώρα το καλοκαίρι και θα ξαναδεί στο πάρκο θα δει πολλά καινούργια πράγματα. Ναι, γι' αυτό γιατί έχω ανέβει 3 με 4 φορές. Κάθε φορά βλέπω κάτι καινούργιο πάντως. Δεν μπορώ να πω. Γιατί εγώ δεν τα ξέρω όλα. Δηλαδή και μέσα στο χωριό, γιατί στο πάρκο δεν έχω μπει να το γυρίσω. Όλο μιλάω. Βλέπω τόσες λεπτομέρειες, τόσα έτσι πολύ εύστοχα. Κάθε γωνίτσα που θα γυρίσεις μέσα στο χωριό κάτι θα βρεις. Αυτό. Κάτι θα βρεις. Και πραγματικά είδα πολλά καινούργια πράγματα και δεν το πίστευα. Λέω δεν θα το είδα. Αλλά όχι. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Είχα παρκάρει την άλλη φορά σε ένα σημείο και τώρα σε αυτό το σημείο εκεί πέρα είδα ένα κομψοτέχνημα. Και λέω, ενώ στην αρχή λέω δεν θα το είδες, τελικά όντως είναι κάτι καινούργιο. Δηλαδή βλέπω ότι εξελίσσεται αυτό και αυτό μου αρέσει. Δηλαδή και ακόμα και μέσα στο πάρκο είδα πολλά πράγματα να έχουν αλλάξει, λάθη να έχουν διορθωθεί, καινούργια πράγματα να έχουν μπει. Εντάξει, γιατί βλέπεις όταν στείνεις κάτι, αν βλέπεις αν δεν είναι λειτουργικό ή κάποιο λάθος που έχει γίνει, όταν γίνεται η συντήρηση, γιατί κάθε άνοιξη αρχίζει η συντήρηση των βασικών σημείων, γεφύρια, τέτοια πράγματα, αυτά που χρειάζονται συντήρηση. Οπότε προσθέτουν και κάτι. Σωστό. Φέτος έμαθα, ας πούμε, γι' αυτό λέω ότι μπαίνει κάθε χρόνο καινούριο αίμα. Παιδιά που τελειώνουν το δημοτικό, είναι στο δημοτικό, πήγανε βόλτα, πήγανε με τις μπογιές τους, κάτι φτιάξανε. Από μόνα τους δηλαδή, δώσανε το δικό τους στίγμα, κατάλαβες. Ναι. Γι' αυτό είναι φοβερό. μεταφέρει ο ένας τον άλλον την αγάπη για τη δημιουργία και για την διακόσμηση. Αυτό αν μη τι άλλο, δεν θα μιλήσω για την Παύλιανη γενικότερα, είναι αξιοθαύμαστο. Μόνο από αυτό. Από αυτό και μόνο είναι πραγματικά αξιοθαύμαστο. Εμένα αυτό με είχε εντυπωσιάσει, δηλαδή δεν είναι, εντάξει η εικόνα, πάρα πολύ ωραία και τρίζει το μάτι και τα λοιπά. Το ότι κατάφερε αυτός ο άνθρωπος να ενώσει γενιές και να τους κρατήσει στο χωριό. Τόσους διαφορετικούς ανθρώπους. Και διαφορετικούς, αλλά το θέμα ποιο είναι. Τους κράτησε στο χωριό, δηλαδή φεύγουνε. Τους έδωσε ένα λόγο. Στις πόλεις που σπουδάζουν, ξέρω εγώ, δουλεύουνε και το καλοκαίρι είναι εδώ. Τα Χριστούγεννα είναι εδώ, το Πάσχα, κατάλαβες τι λέω. Αυτό είναι... Δεν είναι ότι περνάω και φεύγω, είναι το χωριό, ήρθα να πω ένα γεια στη γιαγιά, ας πούμε, και ξανά έρχεται. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έρχονται, είναι σημαντικό. Στην τωρινή εποχή, ειδικά που η αστιφιλία έχει φτάσει την κορύφωση, είναι πολύ σημαντικό. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω είναι το κόστος αυτών των κατασκευών, των υλικών, από πού προέρχεται, πώς τα καταφέρνετε. Δωρεές, θα έλεγα, κάποια πράγματα που είναι, κάποια έχουν στοιχήσει πολύ, δηλαδή ο Iron Throne, δηλαδή κάτι τέτοιες κατασκευές μαζευόντουσαν τα χρήματα σιγά σιγά και είναι από δωρεές. Δωρεές τοπικού χαρακτήρα? Τοπικού χαρακτήρα. Δεν υπήρχε εξωτερική. Έχει βοηθήσει και ο Δήμος σε κάποια σημεία, αλλά αλλά περισσότερο ναι. Κατάλαβα. Οπότε... Δηλαδή ο Σύλλογος ό,τι μπορεί κάνει, από κάποιες εκδηλώσεις. Μαζεύει κάποια χρήματα σιγά σιγά και... Τα πάντα πάνε στο χωριό. Ναι, επενδύονται ξανά. Ή για συντήρηση, αγορά υλικών, χρωμάτων. Το οποίο εξίσου σημαντικό γιατί στηρίζει τον τόπο σου, στηρίζει την κοινότητα. Και βασικά και τα καταστήματα, τα μαγαζιά, οι επιχειρήσεις. Κάνει ένα κύκλο όλο αυτό. Ναι, οι επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται εδώ και αυτές βοηθάνε πολύ. Ναι, κατάλαβα. Επομένως καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύ σημαντικό για όποιον ίσως βλέπει και θέλει να βοηθήσει να κάνει κάποια δωρεά. Τώρα, αυτό θα ήταν ευχής έργο. Αυτό. Όποιος θέλει να κάνει μπορεί να το ψάξει και να το βρει. Υπάρχουν και σελίδες στο ίντερνετ, μπορείτε να τα βρείτε στο Facebook παντού. Κατά τα άλλα μπορεί να απευθυνθεί στο Σύλλογο, φαντάζομαι. Στο Σύλλογο, Pavlian Info, εκεί θα βρει και θα στείλει το mail του
και τι Έτσι, προσπαθεί το να μήνυμά κάνει και του, όλα τα άλλα θα τα τα συνοηθείτε. ποσά παίζουν, δηλαδή μπορεί ακόμα και το δεκάρικο που για κάποιον είναι αστείο, για μας μπορεί να είναι Δεκάρικο σημαντικό. μπορεί να είναι μια παλέτα μπογιές. Α, μπράβο, αυτό ήθελα να σου πω. Για μένα, Δηλαδή- ας πούμε, μπορεί να είναι 10 πινέλα. Ναι, το οποίο Μπράβο. πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, πάρα Ακόμα και πολύ το πιο απλό πραγματάκι. Ναι. Εγώ θα ρωτήσω, τον άφηνε κάποιος πράγματα που δεν χρησιμοποιεί για να βοηθήσει τις αυτό. κατασκευές? Και αυτό Γιατί ας μπορεί. πούμε κάτι που μου έκανε εντύπωση, Αν δεν ξέρω αν είναι- θα το ναι. έχουν δει στο βίντεο. Είδα φούρνους μικροκυμάτων παλιούς που Ναι. βάζουν μέσα βιβλία για να μην βρέχονται Ναι. και διακοσμούνται, στολίζονται μέσα στο πάρκο. Έχουμε Ε, το ψυγείο, το ψυγείο. το ψυγείο Σωστό. βιβλιοθήκη, ναι. Πόσα πράγματα για φάρμακα είδα στο πάρκο. Να το Ναι. ξέρετε και αυτό, δηλαδή για τσιμπήματα, για φίδια, για οτιδήποτε. Α, ναι, γι' αυτό. Αν υπάρξει, υπάρχουν φάρμακα μέσα στο πάρκο. Έχουν προνοήσει για τα πάντα. Πρώτες βοήθειες. Ναι, ναι. Δηλαδή το έχω και αυτό απορία. Αν θα μπορούσε κάποιο ίσως να φέρει κάτι που θεωρεί μπορεί να Πιστεύω πως γίνει ναι, έργο. ναι, βεβαίως, ναι. Και αυτό φαντάζομαι με συνεννόηση με την τέτοιο. Μην φέρετε τώρα εδώ πέρα ότι σκουπίδια Ναι, θέλετε να μπράβο, ξεφορτωθείτε. όλα τα ψυγεία. Αυτό, ναι. Με συνεννόηση, έτσι, με μεγάλα μια αντικείμενα. συνεννόηση Ναι. για να είμαστε σίγουροι ότι το χρειάζονται ή ότι μπορούν να το αξιοποιήσουν. Γιατί τώρα δεν είναι σκουπιδότοπος. Εδώ το εναντίον Ναι. δεν είναι σκουπιδότοπος. Δεν θέλουμε να γίνει ποτέ Όχι, σκουπιδότοπος. αλλά ας πούμε χρώματα. Χρώματα, Μπογιές, δηλαδή Πινέλα. βάψανε το σπίτι Ναι. και περίσσεψε. Και δεν θα χρησιμοποιηθεί, ας πούμε, για να μην χαλάσει. Μπράβο. Τέτοια πράγματα πολύ πιο εύκολα τα χρησιμοποιούμε. θα εμείς. αξιοποιηθούν Γιατί εγώ σίγουρα. σήμερα πήγα, έδωσα ένα αρκετό ποσό Ναι. για τα έργα που θα ακολουθήσουν Ορίστε. και προμηθεύτηκα Ορίστε. μπογιές. Δηλαδή δεν χρειάζεται να ξοδέψετε χρήματα εφόσον. Γιατί καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολες Όχι, εποχές ναι. και ο κόσμος δεν τα διαθέτει. Ναι, ναι. Μπορείτε απλά με μια δωρεά κάτι που δεν χρειάζεστε, κάτι που για Που κάποιο να λόγο. μπορεί να χρησιμοποιηθεί, αυτό. να είναι, ναι, Να να μην είναι είναι, χρήσιμο. να- Εγώ παρόλα αυτά θα πω και για τις μπογιές ακόμα ότι κατόπιν συνεννόησης. Τα πάντα κατόπιν συνεννόησης. Γιατί εντάξει, παρότι Τα πάντα. χρησιμοποιούνται όλες οι μπογιές, μπορεί κάτι να μην. Όχι, τα πάντα είναι, ναι, να είναι κατόπιν συνεννόησης. Γιατί π.χ. αν το δουν το βίντεο αυτό 10.000 άτομα, λέω εγώ Ναι, τώρα, άμα και- έρθουν 10.000 άσπρες Αυτό. μπογιές, ας πούμε, δεν θα τις κάνουμε. Τι να τις κάνετε, ναι. αυτό. Θα βγούμε είναι να δώρο πουλήσουμε, ναι, Αυτό. Τα πάντα, οτιδήποτε είναι κατόπιν συνεννόησης. Κατάλαβα. Ναι. Κάτι που θα ήθελα έτσι να ρωτήσω, γιατί εμένα μου έκανε εντύπωση. Τόση έμπνευση για τόσα διαφορετικά, περίεργα και εύστοχα έργα και αστεία. Πώς έρχεται? Σου είπα και πριν, το κάθε παιδί, ο κάθε άνθρωπος, ας πούμε, έτσι, ο κάθε παυλιανίτης που ασχολείται με αυτό το θέμα, κάτι βλέπει, μια εικόνα, κάτι που κεντρίζει την αυτήν. Το βάζει στο τραπέζι της συζήτησης. Ναι. Λέει, παιδιά, εγώ είδα αυτό το ωραίο παγκάκι. Ναι. Είδα αυτό το... Να το κάνω, να το κάνουμε, μπορεί να το κάνει κάποιος. Μμμ. Και έτσι αποφασίζεται το... Κατάλαβα. Φαντάζομαι. Ή λέει άλλος, ας πούμε, ότι έχω έναν τοίχο που είναι άχαρος, μια γωνία δεν ξέρω τι. Μπορούμε μάλιστα. να κάνουμε Πολύ σωστό κάτι. γι' αυτό. Ναι. Ναι, είναι άνθρωποι Δηλαδή, που ζητάνε να τους κάνουμε. Αυτό, Ναι. ότι υπάρχουν άτομα τα οποία μπορούν να πούνε έχω μια ιδέα, αυτό μπορούμε να το κάνουμε αυτό ή ξέρετε κάτι, μπορεί να γίνει κάτι αυτό. Ναι, Δεν είναι ναι. μόνο ότι η ομάδα αυτή που ασχολείται με τα έργα αυτά, θα το πω εξοραϊσμού τώρα, πολύ, Ναι. ναι, αλλά είναι ότι Είδος και εξοραϊσμού. ναι, είναι στην το ουσία είπα. αυτό είναι. Τι. Αλλά θέλω να πω και ότι οι ίδιοι κάτοικοι βοηθούν σε αυτό το πράγμα. Ναι, πολύ. Και αυτό που λέγατε, ότι ο καθένας βοηθάει με τον δικό του τρόπο. Ναι. Δηλαδή μπορεί εγώ να είδα ένα σχέδιο στο ίντερνετ και να μ' άρεσε και να πω «Α, αυτό το θέλω να το κάνουμε» Ναι. και ο άλλος που είναι καλός με το σκίτσο, με τη ζωγραφική, με οτιδήποτε, κάνει, να ο το καθένας να υλοποιήσει. συνεισφέρει. Ναι. Μάλιστα, Ναι. μάλιστα. Ναι, υπάρχουν πολλοί που λένε ότι εγώ έχω έναν τοίχο που δεν μ' αρέσει. Μμμ. Φτιάξτε κάτι. Ναι. Για να καλύψω την ασχήμια του ή να έχει ένα πρόβλημα, ας πούμε, ή έτσι, για να το διακοσμήσω, για να το κάνω πιο χαρούμενο. Ναι, όχι, είναι πολύ... Σιγά σιγά έχει αρχίσει και μπαίνει και στο... Μπαίνει και στο κλίμα, στην μπαίνει στο νοοτροπία κλίμα, αυτή. Ναι, όλοι οι κάτοικοι, κατάλαβες, και αρχίζει και τους αρέσει αυτό το πράγμα. Αυτό κατάλαβα. Εντάξει. Αυτό είχα εγώ έτσι την απορία, να δω. Ναι. Αυτό Αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση από το χωριό είναι η συνεργασία. Μεγάλη. Και αυτό που έλεγα και πριν ήταν ότι οι περισσότερες περιοχές, αν όχι όλη η Ελλάδα, τρογόμαστε μεταξύ μας.
Και... Αυτό γίνεται παντού. Ναι, βλέπω... και μέσα στο ίδιο στο σπίτι. Καλά, σίγουρα. Αλλά βλέπω τώρα μια τέτοια κίνηση που είναι τελείως ομαδική, είναι τελείως, θα το πω, και συγχρονισμένη. Ναι. Και βλέπω ένα αποτέλεσμα το οποίο, αν δεν υπήρχε συνεργασία, δεν θα γινόταν ποτέ. Όχι. Αυτό ναι, σίγουρα. Και δεν το έχω δει πουθενά αλλού αυτό. Ναι. Υπάρχει, αλλά η διαφοροποίηση σε εμάς εδώ πιστεύω ότι είναι το χιούμορ. Το ότι δεν είναι τόσο το στημένο. Είναι περισσότερο χιουμοριστικά τα σκίτσατα, οι εικονογραφήσεις, ας το πούμε, τα γκράφιτις. Και όχι μόνο. Ναι. Όλες τις κατασκευές. Όλες, ναι. Η παραμικρή πινακιδούλα που είναι μέσα στο πάρκο, γιατί υπάρχουν δέντρα που έχουν πινακιδάκια. Ναι, παντού. Είναι όλα χιουμοριστικά, λίγα είναι έτσι τα πιο σοβαρά. Ναι. Λίγα έχουν φιλοσοφίες, τα πιο πολλά είναι... Έχουν κάποια φιλοσοφίες, αυτός που το ξέρει και το πιάνει. Ναι. Κατάλαβες, ο άλλος θα γελάσει. Σωστό. Αυτός που πιάνει τη φιλοσοφία θα το πιάσει. Σωστό. Ναι. Βέβαια να αναφέρω κιόλας ότι καλό είναι να γίνει μια δωρεά, έτσι, και να βοηθηθεί ο σύλλογος, αλλά μην ξεχνάμε ότι μόνο και μόνο με την επίσκεψη το βασικότερο εμείς αυτό θέλουμε. Και με την τόνωση της οικονομίας, της τοπικής οικονομίας και τη στήριξη τοπικών προϊόντων, των μαγαζιών, όλα αυτά. Αυτό θέλουμε εμείς, την σίγουρα. επισκεψιμότητα στο χωριό. Ναι, σίγουρα έτσι, λοιπόν. Καταρχήν μας αρέσει ο κόσμος. Έτσι, μας αρέσει ο Τζερτζελές, μας αρέσει να έρχονται να φεύγουν όλο αυτό. Και αυτό είναι βασικά που θέλουμε. Και σίγουρα, εντάξει, από ό,τι κατάλαβα, όλο αυτό με τις κατασκευές ξεκίνησε σαν τοπικό χαρακτήρα και αργότερα πήρε τον σε εισαγωγικά τουριστικό, γιατί δεν έχω δει το ακραίο φαινόμενο του τουρισμού εδώ. Έχω δει όμως να είναι γνωστό και να υπάρχει μια διαφήμιση. Τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει και γίνεται πολύ γνωστό. Όχι, ναι, ξεκίνησε για το χαβαλέ των ατόμων, ας πούμε, που το κάνουνε. Ναι. Δεν και εξελίχθηκε εφόσον... Από την αγάπη περισσότερο. Αυτό. Αλλά σιγά σιγά, ξέρεις, ο ένας με τον άλλον μαθεύτηκε. Ναι, ναι. Εννοείται. Τα τελευταία δηλαδή 4 χρόνια περίπου έχει μαθευτεί πάρα πολύ. Εγώ τα 2 τελευταία το έχω δει σε μεγάλη έξαρση. Ναι, εντάξει, γιατί μπήκε ο Σιδερένιος Θρόνος. Από εκεί και πέρα, ναι. Πριν από αυτό. Και πριν με το παρκάκι, αλλά από τη στιγμή που στήθηκε ο Iron Throne τελείωσε. Ναι. Και έγινε και έγινε viral. Και κάποιες εκπομπές στη τηλεόραση που το διαφημίσανε. Ναι. Εντάξει, ναι. Οπότε άρχισε και η επισκεψιμότητα πια στο χωριό. Και ανέβηκε. Είναι λογικό. Όλοι μένουν ευχαριστημένοι. Οπότε... Αυτό ακούω. Ναι, φεύγουν, λένε, ξανάρχονται. Ναι. Όχι, είναι θεμιτό, είναι και μάλιστα πολύ ωραίο να γίνεται αυτό και ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο είναι για να το μάθει ο κόσμος, γιατί θεωρώ ότι είναι κάτι που αξίζει να μαθευτεί. Συνήθως έχουμε μάθει να κοινοποιούμε κάτι το αρνητικό και κάτι το παράξενο. Συνήθως, ναι, πολύ σπάνια. Και σπάνια επικροτούμε κάτι το οποίο είναι αξιόλογο και τα λοιπά. Ευχαριστούμε για την πραγματικά που έχεις. Δεν έχω δει όπου και να έχω πάει κάτι αντίστοιχης ομορφιάς και χαρακτήρα. Θεωρώ ότι είναι μοναδικό. Αυτό. Πώς το λένε, εκ μέρους όλων. Θα σε ευχαριστήσω εγώ. Γιατί πραγματικά, δηλαδή, εμένα, επειδή το έχω ζήσει από την πρώτη πέτρα, σαν ξένη, όχι σαν κάτοικος, έτσι. Ήρθα καλοκαίρι και μου λένε θα πας μέσα στο δάσος με το παιδάκι σου, ας πούμε, το Κωνσταντίνο και θα περπατήσετε 20 λεπτά περίπου. Έχουμε κάνει πισίνα, τότε είχε ρίξει και πέστροφες. Οι οποίες πέστροφες, μείνανε 2-3 βράδια. Κατάλαβα. Ψαρευτήκανε, φαγωθήκανε, τελείωσε. Κατάλαβα. Εντάξει, τότε το λέγαμε πισίνα. Δηλαδή η ονομασία που είχε δοθεί, ας πούμε, ήταν η πισίνα. Είχε κάνει ένα φραγματάκι και το ποτάμι δημιούργησε, έτσι, μια λιμνούλα. Εκεί είναι και το πρώτο βασικό κομμάτι τώρα που είναι στο πάρκο. Που είναι και το βόλεϊ, είναι τα κορονάκια, το πλάτωμα. Εκεί ήταν. Και αυτό είναι από τα σημεία που είναι
θεωρώ τα πιο ωραία για να πάει μια οικογένεια να καθίσει και να κάνει το παίξει και τα πάντα. Να παίξουν τα παιδάκια, όταν είναι μικρά τα παιδάκια και δεν αντέχουν να προχωρήσουν. Αυτά ήθελα να μάθω από εσάς, γιατί εντάξει, έχουμε αναλύσει πολλά από τα θέματα τα άλλα νωρίτερα. Είναι τον απλά θεωρούσα ότι έπρεπε να έχουμε και μια γνώμη από έναν από τους καλλιτέχνες πάνω σε αυτές τις κατασκευές. Ευχαριστώ που λέτε καλλιτέχνη. Μα πραγματικά είναι έργα τέχνης, εγώ αυτό θα πω. Δηλαδή, ο τρόπος που έχουν δημιουργηθεί, το πόσο εφάνταστα είναι και το πόσο καλοβαλμένα είναι έργο τέχνης, πραγματικά. Αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά, καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία γενικώς στη ζωή σου όμως. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ εύχομαι να υπάρξει αναγνώριση για την περιοχή. Ο λόγος που το κάνω δεν είναι για το κανάλι, σε κανένα λόγο, για καμιά περίπτωση. Είναι πιο πολύ γιατί είδα κάποια πράγματα που τα είδα ανησυχητικά και θεώρησα ότι είναι σωστό να ελπίζω να ευαισθητοποιηθούν αυτοί που πρέπει να ευαισθητοποιηθούν. Και για αυτοί που ήδη έχουν την αντίστοιχη ευαισθησία. Το να τρέξω εγώ, το ξέρω. Το θέμα είναι να ευαισθητοποιηθούν αυτοί που πρέπει. Σωστό. Έτσι, που παίρνουν αποφάσεις σημαντικές για έναν τρόπο. Σωστό. Έτσι, γιατί κινδυνεύουμε, κακά τα ψέματα. Αυτό. Αυτά λοιπόν, σας ευχαριστώ και πάλι για τον χρόνο σας και πάμε να συνεχίσουμε εμείς. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Φτάσαμε στον υδροβιότοπο. Τώρα να σας πω ότι εδώ ζει ένα πολύ σπάνιο είδος ψαριού, το αττικόψαρο, το οποίο υπήρχε παντού σε όλη την Ελλάδα, αλλά επειδή φέρανε τα κουνουπόψαρα από την Αμερική, άρχισε να εκλείπει. Και αυτή τη στιγμή σε λίμνες που κάποτε ήταν πολυπληθέστατο έχουν να βρεθούν χρόνια, έστω ένα δείγμα, για να ξέρουν ότι υπάρχει ακόμα. Δεν είχε γίνει εκτεταμένη έρευνα, επομένως από αυτό που έχω ψάξει ελάχιστα μέρη το έχουν και ίσως η Παύλια να είναι και ένα από τα τελευταία καταφύγια του. Αυτός είναι ο ένας λόγος για το οποίο το υδροηλεκτρικό εργοστάσιο θα ήταν τρομερά επιβλαβές. Ένα ψαράκι τόσο σπάνιο θα καταστρέφονταν όλο το περιβάλλον του, όλος ο υδροβιότοπος στον οποίο κατοικεί. Λοιπόν, τώρα εδώ μπαίνουμε σε μια έννοια καινούρια στο κανάλι, λέγεται Life Listing. Life Listing είναι μια καινούρια ανατροπία, έχει έρθει από την Αμερική και αφορά το ψάρεμα, αλλά με ποιο τρόπο? Να προσπαθείς να προσθέτεις καινούρια είδη συνέχεια στο κατάλογο με τα είδη που έχεις πιάσει. Έτσι λοιπόν θεωρώ ότι δεν υπάρχει καλύτερη ευκαιρία από το να αρχίσουμε αυτό το κεφάλαιο του Life Listing με την προσθήκη ενός τόσο σπάνιου και όμορφου ψαριού. Εννοείται είναι
τρομερά απειλούμενο, υποεξαφάνιση, απαγορεύεται το ψάρεμά του. Έχω πάρει ειδική άδεια για να το κάνω αυτό. Δεν θα κρατήσουμε κανένα ψάρι, δεν θα τραυματίσουμε κανένα ψάρι. Έχω μαζί μου ειδική γυάλα για να το βάλω μέσα όταν το βγάλω, να το φωτογραφίσουμε, να το δούμε, γιατί αν ψάξετε στο Google υπάρχουν ελάχιστες φωτογραφίες και σε πολύ κακή ποιότητα. Επομένως, να το πιάσουμε, να το ερευνήσουμε, θα προσπαθήσουμε να το πιάσουμε. Ελπίζω να το επιτύχουμε, να το δούμε στην κάμερα. Επαναλαμβάνω, έχω πάρει ειδική άδεια, είναι υποεξαφάνιση, δεν επιτρέπεται να το ψαρέψετε και όλες οι κινήσεις που θα κάνουμε με αυτό θα είναι τρομερά προσεκτικές. Θα μπει στη γυαλίτσα, θα μείνει εκεί για να το φωτογραφίσουμε κτλ. Και θα το βγάλουμε ίσως λίγο εκτός νερού να το δούμε πριν να τον απελευθερώσουμε. Λοιπόν, δεν καθυστερώ άλλο. Με βλέπετε μουσκεμα γιατί έριξε μια βροχή και έχω γίνει μουσκίδιο πάνω μέχρι κάτω. Αλλά πάμε να δούμε λοιπόν τι θα κάνουμε. Γεμίσουμε την γυαλίτσα μας. Είναι ειδική για μικρόψαρα. Πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο μέρος, παιδιά. Τρομερά δύσκολο. Και δεν ξέρω αν θα τα καταφέρουμε. Εννοείται χαμός από κουνούπια. Μιλάμε για έλος. Η ψάρια ρε. Καλό σημάδι αυτό. Επίσης έχει πάρα πολλές βδέλες και θέλει τρομερή προσοχή. Λοιπόν, αυτό μας φτάνει τη γυαλίτσα μας έτοιμη και πάμε να δούμε τι θα χρησιμοποιήσουμε. Θα χρησιμοποιήσω ένα μικρό φελουδάκι. Λοιπόν, με ένα αγκιστράκι νούμερο 15. Κοιτάξτε λίγο πόσο ψηλό είναι για δόλωμα. Έχω φέρει ζυμάρι και έχω φέρει και μιγκατίνι, μπεκατίνι, όπως θέλετε πέστε το. Ένα μπεκατίνι ίσα ίσα παίρνει. Τώρα το στοίχημα όλο είναι αν θα καταφέρουμε και πώς να το ρίξουμε εκεί που δεν έχει φύλλα πολλά. Έχω το λαρέφ για αυτή τη δουλειά. Θα είναι πολύ δύσκολο, παιδιά. Πάρα πολύ δύσκολο. Σας το λέω. Για να δούμε. Ντάν μέσα έπεσα, αλλά πήγε ένα βατράχι πάνω. Yeah. Α, έχει ψαράκι. Έχει, πήραμε. Έλα εδώ. Να το, παιδιά. Να το. Πιάσαμε. Παιδιά, να το. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Είναι σαν πολύ μικρός κυπρίνος. Θα το ξαγκιστρώσω και θα το δούμε λίγο καλύτερα έξω από το νερό σε λίγο. Μέχρι να το παρατηρήσουμε, να το φωτογραφίσουμε, ξαναρίχνω μπας και πάρουμε κανένα ακόμα. Να είμαστε τυχεροί. Λοιπόν, τώρα που ηρέμησε λίγο. Το βλέπετε. Αυτό, παιδιά, είναι το αττικό ψαρό. Πολύ σπάνιο πλέον. Εξαιρετικά σπάνιο πλέον. Θα βγάλω την καλή τη φωτογραφική, να βγάλουμε μια πολύ ωραία φωτογραφία και συνεχίσουμε με το ψάρεμα, μπας και βγάλουμε άλλο. Θέλω να δούμε, να παρατηρήσουμε αν μπορούμε να βρούμε αρσενικό και θηλυκό και διαφορές. Παιδιά, βγάλαμε δύο φωτογραφιούλες καλές.
Θα σας τις δείξω στην οθόνη. Αυτό είναι το ψαράκι. Το απελευθερώσουμε ήσυχα. Εδώ μπροστά. Για να φωτογραφίσω άφησα το φελό μέσα. Για να δούμε. Έχουμε καμιά τύχη? Έχουμε πάλι ψαράκι. Για να δούμε. Πιο μικρό αυτή τη φορά. Ωραία. Θα μαζέψουμε 2-3 να δούμε αν μπορούμε να βρούμε διαφορές. Θα το επαγκιστρώσω και θα το αφήσω μέσα στη γυαλίτσα. Το δολώνω και το πετάω. Για να δούμε. Μπορεί να έχει καλούς πληθυσμούς εδώ μέσα. Παρότι έχει πολλούς θηρευτές, δεν έχει το κουνουπόψαρο. Πρέπει να μην πέσει πάνω στα φύκια. Αυτό είναι το κόλπο. Να το. Απευθείας, παιδιά. Απευθείας. Είναι πολύ ενθαρρυντικό σημάδι αυτό. Έχει έναν υγιή πληθυσμό εδώ. Κάνεις παρέα με το φίλο σου. Όλα θα τα βγάλω φωτογραφίες και θα συγκρίνουμε στο τέλος. Χειρίζεστε τέτοια ψάρια, πάντα να έχετε βρεγμένα χέρια. Μπορεί να τους χαλάσετε το στρώμα που έχουν στα λέπια, το στρώμα σαν γλίτσα που έχουν πάνω τους, και τους βοηθάει να προστατεύονται από ασθένειες. Οπότε μεγάλη προσοχή. Έχω πέσει πάνω σε ένα βατράχι. Πήρα. Όχι, το άφησε. Έχει πάρα πολλά φύτα. Βέβαια αυτά είναι τόσο μικρά που ζουν ανάμεσα στις καλαμιές, δεν έχουν ανάγκη. Και τρέφονται κυρίως με κουνούπια και διάφορα έντομα, προνύμβες εντόμων. Είναι πολύ ενθαρρυντικό το γεγονός ότι έχει αρκετά ψαράκια. Πάρα πολύ ενθαρρυντικό. Είναι σημάδι υγιούς οικοσυστήματος. Άντε κι άλλα ένα. Θα βγάλουμε φωτογραφίες όλα σήμερα. Να δούμε αν μπορούμε να καταλάβουμε διαφορά μεταξύ αρσενικού και θηλυκού και πώς χαρακτηρίζεται. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος και πολύ χαρούμενος που έχει καλό πληθυσμό. Άντε και ένα ακόμα. Έχω και την απορία να δούμε πως έχει κανένα άλλο είδος ψαριού. Αλλά όλα φαίνεται να είναι αττικόψαρα. Πράγμα που είναι πάρα πολύ καλό, βεβαίως. Και πιάνουμε από όλα τα μεγέθη. Λοιπόν, θα το ρίξω μέσα αυτό, αλλά πάμε να βγάλουμε φωτογραφίες. Κάνω αυτό εδώ πέρα, έχω το καπάκι με λίγο νερό μέσα, ώστε να μην παθαίνουν κάτι και τα βγάζω φωτογραφία. Βγάλαμε τη φωτογραφία που θέλαμε, τώρα θα το αφήσουμε πάλι μέσα. Το απελευθερώσουμε ήρεμα, χωρίς να πάθει κάτι. Δεν μπορώ να
να σας περιγράψω τη χαρά μου που καταφέραμε και βρήκαμε αυτό το σπάνιο ψαράκι και σε έναν υγιή πληθυσμό από ό,τι φαίνεται. Έχει πάρα πολλά, ευτυχώς, και νιώθω λίγο αισιόδοξος γι' αυτό. Ίσως υπάρχει ελπίδα, παρότι μπορεί να είναι ένα από τα τελευταία καταφύγια τους, αλλά τουλάχιστον έχουν υγιείς πληθυσμούς. Παιδιά, προστατεύστε τη φύση, μην επιχειρήσετε να τα ψαρέψετε. Είναι σπάνιο, όπως προείπα έχω ειδική άδεια και τους συμπεριφέρομαι όσο καλύτερα γίνεται. Δεν πατάνε καν στη στεγνή επιφάνεια, μπαίνουν στο δισκάκι με νερό, τα φωτογραφίζω για να δω τα χαρακτηριστικά τους και τα αφήνω πάλι μέσα. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε λίγο ακόμα και θα πάρουμε τον δρόμο της επιστροφής. Νομίζω πως κάτι πήραμε ακόμα. Βλέπω λίγο κίνηση. Ναι, έχουμε ένα ψαράκι ακόμα. Το απαγκιστρώσουμε και θα το φωτογραφίσουμε και αυτό. Όπως προείπα, δεν υπάρχουν πολλές φωτογραφίες στο ίντερνετ διαθέσιμες. Μοιάζει με πολύ μικρό κυπρίνο, αλλά και πάλι είναι πολύ διαφορετικά τα χαρακτηριστικά του. Θα σας βάζω φωτογραφίες. Άλλο ένα. Έχουμε ψαράκι πάνω. Ναι. Κοιτάω να δω μήπως μπορούμε να μελετήσουμε λίγο τα μεγέθη, τα χρώματά τους και μήπως υπάρχει και κάτι άλλο που δεν γνωρίζουμε στη λιμνούλα. Γρήγορη απαγκίστρωση, πάντα βρεγμένο χέρι. Και μέσα έριξα και ένα εκεί στο βάθος της λίμνης, που ό,τι βλέπω πρέπει να έχει κάποιο ψαράκι. Ναι. Έχει πάρα πολλά βατράχια. Άλλο ένα μεγάλο. Έχουν πάρα πολλά χρώματα. Κάποια από αυτά είναι πραγματικά πολύ χρώματα λέπια. Ροζ, κόκκινο, κίτρινο, μπλε. Έχουμε ψαράκι πάνω. Για να δούμε. Ναι. Έχουμε. Θα βάλω και μεγάλο δόλωμα. Μήπως καταφέρουμε να πάρουμε τα μεγαλύτερα του κοπαδιού. Για να δούμε. Γρήγορη απαγκίστρωση. Και αυτό μεγάλο είναι. Πήρα. Πολύ χαίρομαι, παιδιά. Έχει έναν πάρα πολύ υγιή αριθμό ψαριών. Που σημαίνει ότι ακόμα είναι σε καλό σημείο εδώ πέρα. Λοιπόν, τελευταία μας βολή, άλλο ένα. Το φωτογραφίζουμε, τα αφήνουμε και φεύγουμε. Τελευταίο μας ψαράκι αυτό. Φωτογραφία και μέσα. Πιο σκούρο αυτό. Για να δούμε. Και το τελευταίο μας φωτογραφήθηκε, απελευθερώνεται. Σας ευχαριστώ όλους που με ακολουθήσατε σε αυτή την περιπέτεια. Μείνετε συντονισμένοι και τις επόμενες.